Λοιπόν, αθλημάτων που ενδιαφέρουν την περιοχή. Μεγάλη επιτυχία μετά από 27 χρόνια για την θρυλική ΑΕΛ του Μαρίνου Ζουνίδη, η οποία κέρδισε μέσα στο λιμάνι τον Ολυμπιακό 1-0 και πλέον έχει αγκαλιάσει την 5η θέση, μια αγωνιστική πριν το τέλος, αφού έχει τα ενία στα χέρια της παρά την νίκη του Άρη μέσα στο ΑΚΑ επί της ΑΕΚ με 1-0, για την θέση που θα οδηγήσει όχι απλά στα play-off, αλλά απευθείας και στην Ευρώπη. Ως γνωστόν, το ζευγάρι του τελικού είναι Ολυμπιακός και η ΑΕΚ. Η ομάδα του Μαρίνου Ζουνίδη στην κυριολεξία, πετυχαίνοντας έναν γκολ και χάνοντας σωρία ευκαιριών και άλλων καταστάσεων να πετύχει και άλλα τέρματα, κατάφερε να κερδίσει έναν Ολυμπιακό ο οποίος παρουσιάστηκε νοθρός, χωρίς να έχει ιδιαίτερα την ανάγκη αυτού του αγώνα και δείχνοντας αρκετά κουρασμένος από την κόπωση του αγώνα, κυρίως της Πέμπτης στο κύπελλο με τον Αστέρα Τρίπολης, όπου πέρασε στον τελικό με 2-1. Στα άλλα μάτς τα οποία μας ενδιαφέρουν, να πούμε τουλάχιστον στη Super League ότι από σήμερα, μετά από πολλά χρόνια, μετά από εν γέννη της Super League, της πρώτης εθνικής κατηγορίας το 1979, υποβιβάζεται στην δεύτερη εθνική κατηγορία και ο Όφη. Και βέβαια ακολουθεί τον Πανσεραϊκό και τον Θρασίβουλο, οι οποίες είναι οι τρεις ομάδες που του χρόνου θα παίζουν στο δεύτερο ετάξι πρωτάθλημα της χώρας. Στη δεύτερη εθνική κατηγορία, η Αναγέννηση Καρδίτης με ένα γκολ του Παναγιώτη Κυπαρίσης κατάφερε να πάρει σημαντική νίκη κόντρα στον Εθνικό Αστέρα, ενώ ο Ολυμπιακός έχασε τον Εύωσμο με 3-1 από τον Αγροτικό, ο οποίος μάλλον κλειδώνει την παραμονή του. Μέσα σε όλα τα περίεργα στον χώρο της δεύτερης εθνικής κατηγορίας είναι η νίκη της Καστοριάς, η οποία έχει ήδη υποβιβαστεί μέσα στο νησί των Φεάκων επί της Κέρκυρας. Διεκόπη το παιχνίδι στη Βέρεια, ανάμεσα στη Βέρεια και στον Λυσιακό. Πληροφορίες αναφέρουν ότι η Βέρεια χάνει το παιχνίδι στα 3-0 στα χαρτιά λόγω επίθεσης στον διαιτητή, ενώ υπάρχει μεγάλος κίνδυνος τιμωρίας αφαίρεσης 10 βαθμών από την ομάδα της Βέρειας λόγω φραστικής επίθεσης του κυρίου Αρβανιτίδη, του Προέδρου και Μεγαλομετόχου της Βέρειας, από ό,τι αναφέρουν εδώ όλα τα site, κατά του διαιτητή με τον τίτλο «Θα σας τελειώσω». Στην τρίτη εθνική κατηγορία η νίκη πήρε λευκή ισοπαλία. Στην τέταρτη εθνική κατηγορία, στο τέταρτο τρόπο που μας ενδιαφέρει, κέρδισαν όλα τα φαβορί. Να πούμε ότι κυριαρχεί το 7-0 του Απόλλωνα της Λάρισσας επί των μεγάλων Καλυβίων. Απόλλωνας, ο οποίος έπιασε την ένατη θέση, τον πήρασε, δεν έχει άλλο που έχασε. Έχασε ο Αχιλλέας Φαρσάλων. Πλέον είναι αρκετά δύσκολα τα πράγματα για την ομάδα των Φαρσάλων για να παραμείνει στην κατηγορία. Και να πούμε ότι Τρίκαλα, Τύρναβος και Πυργετός, οι τρεις πρώτοι, οι αν θέλετε καλύτερα Τρίκαλα και Τύρναβος, κέρδισαν τους αντιπάλους τους. Στον χώρο της πρώτης αεραστεχνικής κατηγορίας Λάρης δεν άλλαξε τίποτα. Στην Α1 του μπάσκετ και Ολύμπια και ΑΕΛ έχασε, με την Ολύμπια βέβαια να κρατάει την παραμονή της στα χέρια της, αν θέλετε καλύτερα. Ενώ να πούμε ότι η Ολυμπιάδα Λάρισσας και τι πήρε το παιχνίδι στα χαρτιά από τον Άρη Χολαργού. Το ξέραμε από χθες, μιας και είχε δηλωθεί ότι ο Άρης δεν θα κατέβει. Εντούτοις σήμερα παίρνει το παιχνίδι το Μέγα Αλέξανδρο με τις αδιάφορες Εσπερίδες, δεύτερη στη βαθμολογία. Οι Εσπερίδες κατάφεραν να κερδίσουν μέσα στη Θεσσαλονίκη τον Μέγα Αλέξανδρο με ένα καλάθι διαφορά, 59-61, και η ομάδα της Ολυμπιάδας Λάρισσας κλείδωσε την παραμονή της και θα είναι και του χρόνου στην Α1 εθνική κατηγορία μπάσκετ γυναικών. Να πάρουμε όλα τα πράγματα με τη σειρά. Έχουμε πάρα πολλά να συζητήσουμε και για σήμερα. Πάμε γρήγορα στους καλούς μου φίλους και συνεργάτες εδώ της εκπομπής, για να περάσουμε να δούμε όλα τα αποτελέσματα που είχαμε στον χώρο των επαγγελματικών πρωταθλημάτων. Και βέβαια να συζητήσουμε και με όλους εσάς, ανοίγοντας και τον αριθμό των μηνυμάτων, με όλο τον κόσμο, αλλά και με τα τηλέφωνα, για όλα τα θέματα, όπου πρωτοστατεί πάνω απ' όλα, νομίζω, αυτοδίκαια η μεγάλη επιτυχία των Βυσνή σήμερα μέσα στο λιμάνι, μέσα στο φαλιρικό στάδιο επί του Ολυμπιακού, με ένα γκολ του Ματσέη Ζουράφσκι με περίφημο τρόπο από αριστουργηματική παλιά, πάρε βάλε στην κυριολεξία, του Στέλιου Γιαννακόπουλου, ο οποίος βέβαια Στέλιος Γιαννακόπουλος έχασε την ευκαιρία να χρηστεί τουλάχιστον 2 φορές ακόμα σκόρερ στο πρώτο ημίχρονο από λάθος του Γιώργου του Γκαλίτσιου, αλλά και στο δεύτερο ημίχρονο όταν από στέντρο του Βενετίδη σούταρε στην κλειστή γωνία του Κόβατς, απέκρουσε το τερματοφύλακα του Ολυμπιακού στην παλιά του. Καλησπέρα παιδιά και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και για τη γιορτή σου. Σε όλους τους. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Στην παράληψη ο Φωτάκης σημάδεψε το δοκάρι. Από εκείνο το σημείο για να σημαδέψει το δοκάρι, στοίχημα να βάλει άλλη φορά, δεν πιστεύω να το ξανασημαδέψει. Εν αυτή την περίπτωση τελείωσε αυτό. Και τον κόλ του Γιαννακόπουλου, εκείνη που με το εξωτερικό το φάλτσο, πολύ μεγάλη ευκαιρία. Λέω για το δεύτερο, το πρώτο είπαμε, από το λάθος του Γκαλίσκου. Το δεύτερο λέω ήταν στην κλειστή γωνία. Πάντως δεν έκανε και τίποτα Πειραιά σήμερα, έτσι. Δεν έκανε και τίποτα. Ολυμπιακός και ΑΕΚ σήμερα. Όχι ότι δεν έπαιξε Λάρης. Έλα Δημήτρη. Ολυμπιακός και ΑΕΚ λέω διακομωδήσε το ποδόσφαιρο. Ήταν τελείως ασόβαροι και ευτυχώς για την ΑΕΛ, αλλά βέβαια και ο Άρης πέρασε από την ΑΕΚ. Και αν ο Ολυμπιακός είχε ένα κίνητρο, η ΑΕΚ δεν είχε. Είναι ντροπή για την ΑΕΚ. Γιατί ο Ολυμπιακός είχε και το κίνητρο ότι πήρε το πρωτάθλημα. Δεν τον ενδιαφέρε. Αλλά η ΑΕΚ διεκδικούσε κάτι περισσότερο και διεκδικούσε την αξιοπιστία της για όλα όσα είχαν ακουστεί. Όχι, και για να μειώσει τη διαφορά στα play-off. Με πήρε την κουβέντα από το στόμα. Ναι, λοιπόν. Τώρα νομίζω ότι ο κόσμος αντέδρασε της ΑΕΚ. Μειώθηκε επειδή κέρδισε η Λάρη. Ο κόσμος της ΑΕΚ αντέδρασε στο τέλος, έκαψαν πολλά καθίσματα, αποδοκίμασαν την ομάδα. Ο Μπάκεβιτς ήταν έξω φρενών μέσα στα αποδυτήρια.
Εάν η ΑΕΚ είναι αυτή η οποία παρουσιάζεται στο παιχνίδι με τον Πανσεραϊκό στο Ρεβάνς και αυτή σήμερα με τον Άρη, νομίζω δεν έχει καμία τύχη στα play-off. Αν εμφανιστεί έτσι ακριβώς. Θα δούμε. Λοιπόν, να περάσουμε στα αποτελέσματα γρήγορα. 21η αγωνιστική Super League, μία αγωνιστική πια έχει μείνει. Πανθρακικός Λεβαδιακός 1-3. Εξασφάλισε και ο Λεβαδιακός την παραμονή του. Όταν έτσι όπως ήρθαν τα αποτελέσματα και να έχανε πάλι σήμερα, ο Λεβαδιακός έχει εξασφαλίσει. Γιατί με ισοπαλία του Όφη και του Πασεραϊκού πήγαν στους 24 τελευταία αγωνιστική και να κέρδισαν και οι δύο θα πήγαν 27, γιατί έχει 29. Αφού δεν κέρδισε ο Όφη και αυτό το παιχνίδι, καταλαβαίνεις. Ολυμπιακός ΑΕΛ 0-1 που είπαμε, ΑΕΚ Άρης 0-1 επίσης, Πανιώνιος Θρασίβουλος 4-1, Όφη Εργοτέλης 0-0. Ηρακλής Τρίπολη, Αστέρας Τρίπολης 2-1, Πανσεραϊκός Παναθηναϊκός 0-0 και ο Παναθηναϊκός δεν μπόρεσε να κερδίσει τον υποβασμένο Πανσεραϊκό. Σκόντα Ξάνθη πολύ κακή αγωνιστική παρουσία. Βέβαια, πολύ κακή. Σκόντα Ξάνθη ΠΑΟΚ 1-2 με πέναντι του ίδιου στο 94. Η βαθμολογία. Ο Αναστασάκος, και το οποίο βέβαια αφιζήτησε ανεξαρτητότητα, νομίζω ότι ο Λιμπερόπουλος το έκανε πέναντι. Ναι. Ο Ολυμπιακός 68 είναι πρωταθλητής όπως ξέρουμε. Στη δεύτερη θέση πέρασε τώρα μόνο στο ΠΑΟΚ με 60, ο Παναθηναϊκός με 58, η ΑΕΚ με 54. Ο οποίος ΠΑΟΚ για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια κρατάει, μάλλον στο τελευταίο παιχνίδι του Πανσεραϊκού, νομίζω θα το καθαρίσει, θα κρατήσει τη δεύτερη θέση. Θα τερματίσει τη δεύτερη. Ναι, θα κρατήσει και θα πάει με 3 βαθμούς. Τεράστια δύο του Παναθηναϊκού και της ΑΕΚ. Ναι, 54 η ΑΕΚ, 46 η ΑΕΛ συμπληρώνει την πεντάδα, ο Άρης 44, ο Εργοτέλης με τη Σκόντα Ξάνθης 35, ο Πανιώνιος 34, ο Ηρακλής 33 μαζί με τον Πανθρακικό και την Τρίπολη, ο Λεβαδιακός είναι ο τελευταίος που σώζεται με 32, πέφτει ο ιστορικός Όφη με 24, ο Πανσεραϊκός με 24 και ο Θρασίβουλος με 29. Ο Όφη με 14 Θρασίβουλος. Ο Όφη να πούμε ότι είχε μόνο 2 νίκες στην έδρα του σε όλο το πρωτάθλημα και βέβαια μια ομάδα με 2 νίκες στην έδρα του δεν μπορεί να θέλει κάτι παραπάνω. Όταν παίζεις με ένα συμπολίτη και θες καίγεσαι να εξαντλήσεις το κάθε περιθώριο, αλλά τι να εξαντλήσει, νομίζω το είχαν πάρει απόφαση. Εδώ πολλοί παίκτες του Όφη δεν ήθελαν να παίξουν σε αυτό. Δεν είχαν κερδίσει τον Πανθρακικό και τον Πανσεραϊκό στην έδρα τους. Δεν θα κερδίσουν τον Εργοτέλη. Τέλος πάντων, η βαθμολογία τώρα. Τα σκύπτρα της πρώτης ομάδας του Ηρακλείου πλέον στον Εργοτέλη, έτσι. Ναι, ακριβώς. Η βαθμολογία τώρα των play-off μέχρι στιγμής, μετά την νίκη της ΑΕΛ, μπέρδεψε λίγο τα πράγματα. Ο ΠΑΟΚ 3 βαθμούς, ο Παναθηναϊκός έπεσε στους 2. Πριν το πέναλτι, Δημήτρη, ήταν 2-2-2-0. Ακριβώς, 2-2-0. Είναι αυτό το περίεργο που βλέπεις ότι η ΑΕΚ έχασε από τον Άρη, ας πούμε, οι άλλοι πήραν βαθμούς. Και έβλεπες ότι η ΑΕΚ αντί να ανεβάσει, να μεγαλώσει τη διαφορά, ισοβάθμισε κιόλας. Λόγω της νίκης της Λάρισσας. Θέλει να πει ο Άκης, ενώ ο Παναθηναϊκός πήρε βαθμό και η ΑΕΚ δεν πήρε. Και ο ΠΑΟΚ έπαιρνε βαθμό. Η ΑΕΚ τελικά ευνοήθηκε σε αυτό το σημερινό αγωνιστική και έφτασε στον Παναθηναϊκό. Μάλλον έπεσε ο Παναθηναϊκός και τον έφτασε η ΑΕΚ. Έτσι, αυτά. Είναι η διαφορά εκεί πέρα λόγω για τη μεγάλη του ΠΑΟΚ και κέρδισε η ΑΕΛ. Κέρδισε η Λάρissa. Τώρα, αν λογικά την τελευταία αγωνιστική παραμείνουν τα πράγματα έτσι, λογικά πρέπει να κερδίσουν και οι 4 και τα play-off να ξεκινήσουν με αυτούς τους βαθμούς. Στη Β' Εθνική να περάσουμε, 4 αγωνιστικές πριν τελειώσει το πρωτάθλημα. Και εδώ, όπως είπες, είχαμε τα επεισόδια στη Βέρεια. Ατρόμητος Αθηνών Καλαμαριά εχθές 2-1. Βέρεια Ηλυσιακός διακόπηκε το παιχνίδι στο 0-0. Αλλά κατοχυρώνει μάλλον από ό,τι λένε με 3-0 στο Ηλυσιακό. Αυτά που έγραψε ο Ιτής, βέβαια, ναι. Και επίσης να πούμε. Υπάρχει περίπτωση και για 10 βαθμούς μείον. Μου στέλνει ένας φίλος τώρα. Τελείωσε η Βέρεια. Έτσι ένα μήνυμα στο κινητό που διάβασα, Λάζαρα. Υπάρχει και δεδικασμένο στην περίπτωση της Βέρειας. Ο Ιωνικός μέσα στην Κέρκυρα. Εντάξει, κανονικά. Ο ήταν με τον Χρήστο Κανελάκη, ο οποίος επιτέθηκε φραστικά στο αεροδρόμιο. Στο διαιτητή τότε. Και επιτέθηκε στο διαιτητή. Είναι, ξέρεις τι γίνεται, είναι λίγο διαφορετικό το άρθρο, Λάζαρε, αλλά παρά τα αυτά. Είναι το άρθρο 19 του Πειθαρχικού Κώδικα. Μπράβο. Ενώ ο κύριος Κανελά, η τιμωρία περί αφαίρεσης βαθμών και για το χρηματικό πρόσημο είναι ακριβώς η ίδια τιμωρία που δέχεται η ΠΑΕ, μία ΠΑΕ, εάν είναι ηθικοί αυτουργοί πρόσωπα που είναι παράγοντες, ποδοσφαιριστές ή έχουν είναι χειρότερο να είναι παράγοντες και όπως εδώ είναι ο πρόεδρος και όλες. Και μάλιστα το επεισόδιο είναι. Την ίδια τιμωρία. Και μάλιστα το επεισόδιο είναι εντός γηπέδου. Πρακτικά γράφει ότι το επιτέθηκε ο Αρβανιτίδης, αυτός που τον χτύπησε μέσα από την ήταν φίλαθλος από πίσω. Λοιπόν, να κάνουμε μια παρένθεση για να κάνουμε μια ανάλογη περίπτωση, παιδιά, γιατί πρέπει να σχολιάσουμε αυτά. Έγινε στο τοπικό μας πρωτάθλημα πριν από κάνα 2 εβδομάδες στην πρώτη κατηγορία. Ή στη δεύτερη, νομίζω. Δεν έχει σημασία.
διακόπηκε ένα παιχνίδι γιατί ο διαιτητής θεώρησε ότι πρέπει να διακοπεί το παιχνίδι για επεισόδια. Ο Στεφανοβίκιος εδώ είχε φύγει στη Φυσούνα, έχει τελειώσει το μάτσο. Το πρώτο ημίχρονο. Το διέκοψε. Επιτέθηκε ο Αρβανιτίδης με κουβέντες, θα σε τελειώσω, θα πεθάνεις, δεν θα φύγεις από εδώ μέσα ζωντανός. Άκου τώρα λίγο. Αλλά μιλάει διεκόπηκε το παιχνίδι. Αυτό θέλω να πω, ότι διεκόπηκε το παιχνίδι. Ο διαιτητής ο Ντελμέρο, ο Γάλλος, διέκοψε τον αγώνα για επεισόδια. Τα γράφει αυτά στο φύλλο αγώνα. Και η αρμόδια επιτροπή της τοπικής μας Ένωσης Ποδοσφαίρου έκρινε το εξής. Κακώς δεν διάκοψε ο διαιτητής στο παιχνίδι και τιμώρησε το διαιτητή. Καλά, στα τοπικά γίνονται. Καταλαβαίνεις τι γίνεται τώρα. Στα τοπικά μπορεί να γίνει. Για να το αναφέρουμε και αυτό. Τα θαύματα, εντάξει. Δηλαδή τώρα υπάρχει περίπτωση εδώ, στην προηγουμένη περίπτωση, να πει η αρμόδια επιτροπή ότι κακώς ο διαιτητής διέκοψε το παιχνίδι και ξαναπαίξτε η Βέρεια με τον Ολυμπιακό. Το φίλο αγώνος δεν έχει. Είχαμε και άλλα επεισόδια. Δυστυχώς, αλλά είχαμε και άλλα επεισόδια. Αυτό ήθελα να πω. Και άλλα επεισόδια που είχαμε στον Ταύρο, στο ημίχρονο ανάμεσα στον Μπράβο και τον Νέα Σαλαμίνας. Οπαδοί των δύο ομάδων συνεπλάκησαν, χρειάστηκαν ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις, διακόπη το παιχνίδι για μεγάλο χρονικό διάστημα και συνεχίστηκε μετά από πολλή ώρα. Ωραία. Ωραία, θεωρητικά ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε στη Β' Εθνική. Πυρικός Καλαμάτα 1-2. Αυτό κάτι λέει σε σχέση με την αναγέννηση Καρτίτσας. Αν σκεφτούμε ότι ο Κοτούλας κατάγεται από την πόλη της Κατερίνης. Τελευταία γνωστική παίζει Καλαμάτα αναγέννηση όπως γνωρίζουμε. Κέρκυρα Καστοριά 1-2. Άντε τώρα, βγάλε συμπέρασμα. Και εδώ γίνονται τα πίθανα. Αγροτικός. Αγροτικός 45 φορές παραπάνω από ό,τι έπαιζες. Κάτι τέτοιο μου είπαν. Ποιο? Το διπλό της Καστοριάς στην Κέρκυρα. Όσα λεφτά έβαζε ήταν 45 φορές περισσότερο. Στην Κίνα, όχι στην Κίνα, πεζόταν αυτό το παιχνίδι. Ναι. Κάπου στον κόσμο θα παιχτεί το παιχνίδι. Τα δύο γκολ της Καστοριάς, όχι η νίκη της Καστοριάς, τα δύο γκολ της Καστοριάς δίνανε πάνω από 300. Τα δύο γκολ, δηλαδή αν έπαιζε στοίχημα, πόσα γκολ θα βάλει η Καστοριά και να βάζεις εσύ από 1 έως 2. Έβαζες 200 ευρουλάκια Δημήτρη μου και βγάζαμε από ένα διαμερισματάκι. Και γιατί να μην τελειώνει το παιχνίδι 5-2, φυσιολογικά δηλαδή περιστέρκες και να το πάρει. Ίσως να το παίξουν και εμείς. Παιδιά, τηλέφωνα λίγο να τελειώσουμε γρήγορα τα αποτελέσματα. Να τα πάρουμε τη σειρά. Γιατί και δικαιωματικά σήμερα ανήκει στην ΑΕΛ, έτσι, η εκπομπή. Ανήκει στην ΑΕΛ σήμερα, έχει κάνει τεράστιο διπλό. Ναι. Λοιπόν, να τελειώσουμε το αποτελέσμα τότε γρήγορα. Αγροτικός Αστέρας Ολυμπιακός Βόλου 3-1. Τραγική εμφάνιση του Ολυμπιακού. Είπαμε όμως ότι η περίοδος είναι προσαρμογής και προετοιμασίας. Ιωνικός Διαγόρας Ρόδου 1-0. Εθνικός Πυρός Καλιθέα, παρόλο που τα πολλά που ακούστηκαν για αυτό το μάτι 0-0. Αναγέννηση Καρδίτσας Εθνικός Αστέρας 1-0. Και αναγέννηση πολύ κοντά στην παραμονή που κάποιοι δεν την πιστεύαν. Η βαθμολογία. Ατρόμητος 67, Γιάννηνα 61, Καβάλα 55. Κέρκυρα 48, Ιωνικός 48, Πυρικός 42, ο Ολυμπιακός Βόλου 39 στην 7η θέση μαζί με την Καλαμάτα που ανέβηκε, Διαγόρας Ρόδου και Αγροτικός Αστέρας 38, ο Εθνικός Πυρός και αυτός 36, Βέρεια 35 αλλά έχει τα προβλήματα τώρα με την ιστορία, Εθνικός Αστέρας 34, Απόλλων Καλαμαριάς 32 και με δύσκολο πρόγραμμα, Ηλυσιακός Αναγέννηση και Καλιθέα 31, ο Ηλυσιακός βέβαια θα πάει 34 και Καστοριά 17. Άρα η αναγέννηση είναι πάρα πολύ κοντά τώρα στην παραμονή μετά από αυτά τα αποτελέσματα. Και να περάσουμε στην τρίτη εθνική. Άκη. Τρίτη εθνική, Νότιος Όμιλος, 32η αγωνιστική, 2 στροφές πριν το τέλος. Χαϊδάρη, Ολικός Μητυρίνης 3-0 χωρίς αγώνα. Άγιος Δημήτρος Ασσαλένιος 2-1. Κόρινθος Αγία Παρασκευή 1-2. Σπουδαίο διπλό για την Αγία Παρασκευή που είναι στην κορυφή της βαθμολογίας. Αστέρας Ρεθύμνο Ολυμπιακός Χερσονήσου 1-0. Ρόδος Εγάλεο 3-0. Κεραυνός Κερατέας Βίσας Μεγάρων 1-2. Παναχαϊκή Κοροπή 1-0. Παναργιακός Ηλιούπολη 1-3 και Φωστήρα Σαλαμίνα 2-1. Στη βαθμολογία η Ηλιούπολη έχει 72 βαθμούς, είναι στην κορυφή. Η Ρόδος έχει 71, είναι στην δεύτερη θέση που οδηγεί σε μπαράζ ανόδου. Παναχαϊκή τρίτη με 69 βαθμούς, αυτή είναι η πρώτη τριάδα. Αυτές οι ομάδες παλεύουν για την άνοδο στην δεύτερη εθνική. Πάμε στον Βόρειο Όμιλο, 32η δεύτερη αγωνιστική. Δράμα, Από ό,τι βλέπω εδώ τώρα μέσα στα site της Δόξας, έχει στεθεί τρελό πανηγύρι στην πλατεία Ελευθερίας για την επιστροφή. Βέβαια. Δεύτερη εθνική κατηγορία. Εκεί η Δόξα Δράμας που σφράγισε βέβαια την άνοδό της σήμερα χωρίς να κουραστεί. Μια Δόξα Δράμας η οποία οφείλει την παρουσία της, Άκη μου. Βέβαια, που την οφείλει. Τα γνωστά εδώ με τις εταιρείες, με τα αφημί που αγοράζουμε και παίρνουμε. Έτσι. Η Δόξα Δράμας που πέρυσι είχε αποβληθεί από το πρωτάθλημα
και φέτος βρίσκεται στη Β' Εθνική. Βρήκε τα λεφτά να αγοράσει το. Βρήκε τα χρήματα να αγοράσει τα αφημί του Ολυμπιακού Βόλου. Ωραία. Και έγινε ειδική τροποποίηση, για να τα λέμε και όλα. Ναι. Η ειδική μοναδική τροποποίηση ότι τη θέση θα την πάρει μόνο η Δράμα. Όχι κανένας άλλος, μόνο η Δράμα. Έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι. Μότε αυτός είναι πάει. Τα συμπεράσματα δικά σας. Το θέμα είναι ότι βρέθηκαν τα χρήματα, είχαν το κουράγιο οι άνθρωποι και ανέβηκαν κατηγορία. Βέβαια. Εμείς αυτό κρατάμε έτσι. Βέβαια. Λοιπόν, Ένωση Θράκης Λαμία, πάλι χωρίς αγώνα η Λαμία 3-0. Όπως και η Δόξα Δράμα είπαμε με την αναγέννηση Άρτας. Μακεδονικός Νίκη Βόλου 0-0, σε ένα παιχνίδι που πήγε πάρα πολύ καλά νίκη παρά τις απουσίες που είχε, έχασε και μοναδικές ευκαιρίες για γκολ. Λίγο πριν το τέλος αρκεί να σημειώσουμε ότι είχε ο Νέρια Στράουσκας μια μοναδική φάση σε κενό σχεδόν τέρμα, πλάσαρε out ο Λιθουανός στράκερ της νίκης. Εορδαϊκός Ζάκυνθος 1-1, εδώ είναι το αποτέλεσμα που δεν περίμενε κανείς, γιατί η Ζάκυνθος ήταν αδιάφορη, ο Ορδαϊκός ήταν αυτός που καιγόταν για τους 3 βαθμούς. Και ποιος δικαιώνεται, σχεδόν είμαι δικαιωμένος. Πάμε για τον Πανετολικό. Θυμάσαι που πότε Λάζαρε φώναζα για τον Πανετολικό? Ναι. Ότι και είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα πάει. Τώρα αυτή τη στιγμή ο Πανετολικός που νίκησε, έκανε τεράστια νίκη στα Γρεβένα με τον Πυρσό 1-0. Ισοβαθμίουν τώρα, έτσι. Αλλά είναι από κάτω ο Πανετολικός. Εδώ η βαθμολογία. Όχι στην ισοβαθμία. Νομίζω ότι είναι Πανετολικός απάνω. Τον έχει δεύτερο τον Πανετολικό η βαθμολογία. Δεν ξέρω, τώρα θα το δούμε. Έχουμε ακόμα και 2 αγωνιστικές. Θα δούμε. Τελευταία αγωνιστική παίζει και Δόξα Δράμα ο Ορδαϊκός. Έτσι. Λοιπόν. Τελευταία παίζει. Ναι, τελευταία αγωνιστική παίζει Πανετολικός Νίκη Βόλου και στη Δράμα παίζει ο Ορδαϊκός. Και στη Δράμα παίζει ο Ορδαϊκός. Ναι. Εορδαϊκός Ζάκυνθος 1-1, όπως είπαμε. Πυρσός Πανετολικός 0-1, σπουδαία νίκη για τον Πανετολικό που έπιασε στην δεύτερη θέση τον Εορδαϊκό. Νέοι επιβάτες Γιαννιτσά 1-1, Φωκικός Πρέβεζα 2-1, Εθνικός Φιλιππιάδας Εθνικός Κατερίνης 3-0 και Οδυσσέας Αναγέννης Ερών Θερμαϊκός 0-1, σπουδαία νίκη για την ομάδα της Θέρμης. Δόξα Δράμα στην κορυφή, 72 βαθμούς του χρόνου στην δεύτερη εθνική. Πανετολικός 64 μαζί με τον Εορδαϊκό μάχονται για την δεύτερη θέση που οδηγεί στην παράζα ανόδου, όπως είπαμε. Μακεδονικός 53 αδιάφορος, το ίδιο και είναι οι επιβάτες που έχουν 52 βαθμούς. Στην έκτη θέση η Νίκη με 48, 45 η Αναγέννηση Γεννητσών, όσους και ο Πυρσός Γρεβενών, αλλά και η Ζάκυνθο. 44 έχει ο Φωκικός, είναι στην 10η θέση. Με 43 θα δούμε τον Οδυσσέα Αναγέννηση Ερών στην 11η θέση, όσους και ο Εθνικός Φιλιππιάδας. Θερμαϊκό 41, Λαμία 39, Πρέβεσα 38, μάχονται για την παραμονή τους αυτές οι ομάδες. Ήδη στο περιφερειακό έχουν υποβαστεί ο Εθνικός Κατερίνης, η Αναγέννηση Άρτας και η Ένωση Θράκης φυσικά. Αυτά και για την τρίτη εθνική κατηγορία. Ωραία. Περιφερειακό, Δέλτα Εθνική. Δεν είχαμε εδώ αλλαγές στην κορυφή. Τρίκα Λαό Καρδίτσας 3-0, Τύρναβος Αστέρας Καρδίτσας 2-0, Πυργετός Μαρτίνο 6-1, Ιταία Παλαιοκατούνα στην έκπληξη 1-1, Θησέας Προσήλιο 1-1, Ρήγας Φεραίος Βελούχη 1-1, δεν εκμεταλλεύτηκε το δώρο του Θησέα. Απόν Λάρισας Μεγάλα Καλύβια 7-0, Αχιλλέας Καστράκη 1-2, ήταν υποβασμού για τον Αχιλλέα, και Πύρασος Λιανοκλάδη 1-3. Στη βαθμολογία Τρίκαλα 76, Τύρναβος 74, Πυργετός 59 στην τρίτη θέση, ΑΟ Καρδίτσας 51, Λιανοκλάδη 50, Αστέρας Ιταία 49, Βελούχη 47, Καστράκη 44, Απόλλων Λάρισα 43, Πύρασος 43, αισθάνονται άνετα. Προσήλιο 38 και από εδώ και κάτω οι ομάδες που πέφτουν. Ρήγας Φεραίος 35, Αχιλλέας Φαρσάλων 32, Μαρτίνο 30, Θησέας 28, Παλαιοκατούνα 26, Αστέρας Καρδίτσας 26, Μεγάλα Καλύβια 8. Στην επόμενη αγωνιστική τα Τρίκαλα πάνε να παίξουν στην Παλαιοκατούνα, ο Τύρναβος πάει να παίξει στο Καστράκι, ο Ρήγας Φεραίος φιλοξενεί τον Απόλλων Λάρισας και το Προσήλιο φιλοξενεί τον Αχιλλέα. Πόσα βήματα έχουμε πριν το τέλος? Φαρσάλων. Έχουμε 4 αγωνιστικές. Σημαντικό ρόλο στην παραμονή ή όχι του Ρήγα θα παίξει ο Τύρναβος, ο οποίος Τύρναβος έχει εντός έδρας και το Προσήλιο και τον Ρήγα Φεραίο. Έχει και τους δυο. Τελευταία αγωνιστική έχει το Ρήγα, το Προσήλιο το έχει σε 2 αγωνιστικές. Πάντως έχει ιδιαίτερα δύσκολη αποστολή του Ρήγα μετά και τη σημερινή αποτυχία του να κερδίσει το Βελούχη στο Βελεστίνο, το αδιάφορο Βελούχη. Χάνηκε στη ισοβαθμία με το Προσήλιο, είχε φέρει 1-1 μέσω Προσήλιο και είχε χάσει 0-1 μέσω Βελεστίνο. Έτσι. Γιατί για το πρωτάθλημα της Β' πάει ο Ολυμπιακός Βόλου, έχασε από τον Αγροτικό Αστέρα 0-3. Είχαμε και κάποιες αλλαγές. Αποχώρησε τελικά μέσα στη εβδομάδα ο κύριος Κούτσικας.
Έφυγε. Ναι, μαζί με τον κύριο Καραμίγαλο υποβάλαν την παρέτησή τους, έγινε δεκτή η παρέτηση από τη διοίκηση. Ανέλευε ο κύριος Στάθης Χατζής με τον κύριο Νίκο Τσεκούρα, έτσι. Ο Κώστας ο Κρίκης παραμένει στην ομάδα και συνεχίζουμε. Ωραία. Λοιπόν, πάμε στην πρώτη τοπική κατηγορία, 26η αγωνιστική. Αθλητική Ένωση Διμηνίου, Μαγνησιακός 1-0 με το γκολ του Κουκουβίνου από το 37 να δίνει αυτή την νίκη για την ομάδα του Διμηνίου που την κράτησε στην κορυφή. Πρωτοσύλλος Αρμύρος 4-3 σε ένα συναρπαστικό παιχνίδι. Νίκης ο Πρωτοσύλλος, υπολείπεται όμως 3 βαθμούς από την ομάδα του Διμηνίου. Ακρόπολη Αστέρας 2-0, Σαρακινός Κένταυρος 2-1, Ένωση Λεχωνίων Δόξα Ερηνού 5-1, Νέοι Αθλητές Νίκης Άρης Μελισσιαδίκων 1-1, Σκιάδος Πανιώνιος επίσης 1-1, Έαντα Σούρπης Απόλλων Καναλίων 2-1 και Δάφνη Ορμήνιο επίσης 2-1. Είπαμε στην βαθμολογία προηγείται η Αθλητική Ένωση Διμηνίου και 3 βαθμούς πιο κάτω είναι ο Πρωτοσύλλος που θα παλέψουν μέχρι το τέλος για την άνοδο στο Περιφερειακό Πρωτάθλημα. Απαντάμε στη Λάρισα στα αποτελέσματα. Ναι. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είχαμε και στη Λάρισα. Την πρώτη αεραστεχνική κατηγορία της Λάρισσας, αυτή ήταν η 21η αγωνιστική. Αμπελωνιακός Μακρυχώρη 5-0, Φιλοκτήτης Σταριτσάνη 0-1, Φαλανιακός Τοξότης 5-1, Σικούρο Ηρακλής Χάλκης 2-0, Παέδ Πλατικάμπου Δήμητρα Γιάννουλης 0-0, Αμπελόκηπη Νίκαια 1-1, Ελασσόν Αργυροπούλη 4-0, Αμυγδαλέα Δοτιάς Αγιάς 0-1 στη βαθμολογία, δεν άλλαξε κάτι. 73 βαθμούς η Ελασσόν, 70 η Τσαριτσάνη, ο Αμπελωνιακός 65. Η Έδνικες 58, Μελιβία 53, 48 η Δήμητρα Γιάννουλης, το Μακρυχώρι έχει 40 βαθμούς, 35 το Αργυροπούλη, Παέδ Πλατικάμπου 35 όσους και ο Φαλανιακός, 32 η Αγιά, 29 ο Κίσαβος Σικουρίου, 24 η Αμυγδαλέα, Βιλόκηπη 23, Ηρακλής Χάλκης 22, το Ξώτης Λάρισσας 7. Τελευταία αγωνιστική παίζουν το Ξώτης, η επόμενη είναι η τελευταία το Σάββατο πριν το Θωμά. Παίζουν το Ξώτης Πλατίκαμπος, Αργυροπούλη, Αγιά, Νίκη, Αμυγδαλέα, Ηρακλής Χάλκης, Αμπελόκηπη. Ταριτσάνη, Σικούρο, Μακρυχώρη, Φαλανιακός, Μελιβία, Αμπελωνιακός, Γιάννουλη, Ελασσόν. Από αυτά τα αποτελέσματα υπάρχουν ήδη προδιαγεγραμμένες οι υποβιβασμοί, ήδη προδιαγεγραμμένοι οι υποβιβασμοί δύο ομάδων. Μία είναι ο Ηρακλής Χάλκης, ο οποίος πρωταγωνιστός στα προηγούμενα χρόνια στην 4η εθνική κατηγορία και τώρα βλέπουμε να φεύγει και από την πρώτη εθνική της Λάρισσας να πάει στην Α1. Και η άλλη είναι η ομάδα των Αμπελοκήπων, που ενώ είχε κάνει καλά χρόνια, καλές χρονιές και είχε αναδείξει πάρα πολλά ταλέντα με τον Τάσο Μπερτζά. Ο Τάσος Μπερτζάς πήγε στον Αμπελωνιακό. Η ομάδα των Αμπελοκήπων, η οποία είναι ιστορική στην κατηγορία και αυτήν, δεν τα καταφέρει να σώσει την παρτίδα και θα υποβιβαστεί στον χώρο της Α1 κατηγορίας. Ενώ από ό,τι δείχνουν τα πράγματα, μάλλον θα την ακολουθήσει και ο Κίσαβος Σικουρίου, που και αυτός πέρσι έπαιζε στην 4η εθνική, όπως ο Ηρακλής Χάλκης. Λοιπόν, τώρα να περάσουμε στο μπάσκετ. Να πούμε τα αποτελέσματα της Α1. 24η αγωνιστική, 2 ακόμα απομένουν. Καβάλα ΑΕΚ 73-59, Πανελλήνιος Μαρούσι 81-84, Ολύμπια Λάρισσας Κολοσσός Ρόδου 62-73, Άρης ΑΕΛ 77-62, Γάλλο Πανιόνιος 53-76, ευτυχώς ο Πανιόνιος έκανε το χρέος του, ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός 77-76 στην παράταση και σήμερα Ολυμπιακός Τρίκαλα 81-60. Στη βαθμολογία Ολυμπιακός 47, Παναθηναϊκός 44, Άρης 42, Μαρούσι 40 στην τετράδα, Πανελλήνιος 40, Πανιόνιος 38, ΑΕΚ 35, ΠΑΟΚ 35 στην οκτάδα, Κολοσσός Ρόδου και αυτός 35, Καβάλα 32 σώθηκε, Ολύμπια 31, Γάλλο 30, Τρίκαλα 29 και η ΑΕΛ 26. Στην τελευταία αγωνιστική θα παίξει Μεγάλη Τετάρτη. Ναι, Τρίκαλα με το. Στην πρώτη το μοναδικό ενδιαφέρον είναι το παιχνίδι του Τρίκαλα με το Εγάλεο. Αν πάρει πάνω από 7 πόντους. 7 πόντους είχε χάσει το Εγάλεο. Άρα λοιπόν το Τρίκαλα χρειάζεται 8 για να ρίξει το Εγάλεο μαζί με την ΑΕΛ και να μείνουν τα Τρίκαλα. Να ισοβαθμίσει καταρχήν, να κερδίσει για να ισοβαθμίσει και μετά μένει μια αγωνιστική να φέρουν τα ίδια αποτελέσματα για να μπορέσει να σωθεί. Γιατί μένει ακόμα μια αγωνιστική μετά. Ναι, 2 είναι πριν το τέλος. Έτσι ακριβώς. Η ΑΕΛ, όπως είπαμε, υποβιβάστηκε με 2 μόνο νίκες όλο το πρωτάθλημα. Τα οικονομικά δυστυχώς. Δεν είναι μόνο τα οικονομικά. Το θέμα της επιλογής των νεαρών, τώρα λέγαμε από την αρχή των νεαρών καλαθοσφαιριστών που επέλεξε ο Βαγγέλης Αλεξανδρές και που βέβαια ήταν. Και τα ρίσκο, βέβαια, μεγάλο ρίσκο. Την τρίτη εθνική κατηγορία, όπου και εδώ έχουμε suspense μεγάλο για την τελευταία αγωνιστική. Πρώτη τελευταία αγωνιστική σήμερα, Λαζάνη νίκη Βόλου 79-72,
Σιάτιστα Φίνικας Λάρισσας 49-89, Αιγινιακός Άργος 57-59, Φίλιππος Βέρειας Χάνθε 76-64, Πρωτέας Γρεβενών Έδεσα 91-83, Ολυμπιακός Βόλου Έολος Τρικάλων 50-81 και Μαντουλίδης Αλεξάνδρεια 112-54. Στη βαθμολογία πρώτη τελευταία αγωνιστική, Μαντουλίδης 44, Έολος Τρικάλων 43, Λαζάνη 42, Φίνικας Λάρισσας 42. Η Νίκη Βόλου είναι στη 10η θέση με 38. Ο Ολυμπιακός Βόλου που βάστηκε, όπως έχουμε πει εδώ και καιρό. Ο Ολυμπιακός Βόλου με 31 έπεσε στο τοπικό. Δεύτερος υποβασμός σε 2 χρόνια. Την τελευταία αγωνιστική έχουμε στα Τρίκαλα άλλο πολύ μεγάλο παιχνίδι. Έολος Μαντουλίδης. Ο Έολος χρειάζεται νίκη με 14 πόντους. Είχε χάσει 68-55 στο Μαντουλίδη. Θέλει λοιπόν 14 πόντους για να σωθεί. Μάλιστα. Στην Α1 γυναικών η Ολυμπιάδα Λάρισσας παρέμεινε στην κατηγορία στην ισοβαθμία. Έπεσε ο Μέγας Αλέξανδρος. Αφού έχασε σήμερα, ενώ περίμενε να κερδίσει, έχασε σήμερα με 59-61 από τις διάφορες δεύτερες ασπερίδες. Έχασε στο καλάθι, όπως έχασε στο καλάθι και ο Πανχιακός στην παράταση από το παλιό Φάλιρο. Άρα δεν έπαιζε ρόλο και να έμεινε ο Πανχιακός, αφού οι ομάδες ήταν με το Μέγα Αλέξανδρο ήταν 4. Μέγας Αλέξανδρος, Άρης Κολαργός, Ζήμενης και Καστοριά που είχε αποβληθεί. Ναι. Άρα λοιπόν, εντάξει, έστω και με προβλήματα και η Ολυμπιάδα σώθηκε. Τώρα τα πράγματα τον πήγε πιο ψηλά για να μην. Βέβαια. Τώρα να δούμε αν στην Α2 η Άρτεμις που σήμερα κέρδισε τις αίρες 89-69 και δέχτηκε τα δώρα από την Πηλαία που έχασε μέσα στην έδρα της 55-57 από τη Δράμα και το δώρο του ΠΑΟΚ που έχασε και αυτό στην Κομοτηνή. Τώρα η Άρτεμις είναι πάλι τρίτη μόνη της και ελπίζει στον Παράζ να ανέβει και αυτή στην Α1. Ωραία. Αυτά για το μπάσκετ. Ο Θεσσαλός της Λάρισσας είναι η ομάδα με καρότσα, έτσι μπάσκετ με καρότσα τα παιδιά. Είναι κυπελούχος Ελλάδος από απόψε το βράδυ. Η ομάδα της Λάρισσας κατάφερε να κερδίσει 53-51 τον Πάσκα στο μεγάλο τελικό που έγινε στην Αθήνα. Ο τελικός της ΟΣΕΚ. Ήταν ένα συγκλονιστικό παιχνίδι και κρίθηκε στα τελευταία σουτ. Και αφού προηγουμένως βέβαια ο Πάσκα είχε την ατυχία να χάσει από τραυματισμό τον Μακρύ. Ο αθλητής έπεσε άτσαλα από το καρότσι στο παρκέ με το κεφάλι, με αποτέλεσμα να ζαλιστεί και να μεταφερθεί άμεσα σε διπλανό νοσοκομείο, όπου διαπιστώθηκε ότι δεν είχε κάτι τελικά το πολύ σοβαρό, του έγιναν 6 ράματα και ακολούθησε την αποστολή στον δρόμο της επιστροφής για την Αθήνα. Στο αγωνιστικό μέρος ο Θεσσαλός ήταν αυτός ο οποίος στο τελευταίο 1,5 λεπτό με 5 ελεύθερες βολές κατάφερε να τελειώσει τους αντιπάλους και να πάρει μια μεγάλη νίκη 53-51, ημίχρονο 18-27. Μερικές φορές χρειάζεται να δώσουμε ιδιαίτερη βαρύτητα σε αυτά τα παιδιά, τα οποία δίνουν το δικό τους αγώνα, έτσι. Που πάνω απ' όλα δεν έχουν να κάνουν καθαρά με πρωταθλητισμό παρά μόνο για την ευγενή άμυλα, τους υπάρχει και αυτό το τιμητικό. Η ομάδα της Λάρισσας, ο Θεσσαλός λοιπόν, έχοντας προπονητή έναν άνθρωπο παλιό μπασκετμπολίστα του Γυμναστικού Συλλόγου της Λάρισσας, τον Κώστα Ζαραγκότα, ο οποίος έχει πάθει μεγάλη ζημιά. Παλαιότερα ο Κώστας Ζαραγκότας λοιπόν προπονεί αυτούς. Σήμερα έπαιξαν οι Βαλτιμίδης, πέτυχε 10 πόντους, Πλεξίδας 14, απλή συμμετοχή ο Σοκελίων, ο Δαούλας 5, ο Ζαραγκότας, ο οποίος είναι και παίκτης, πέτυχε 24 πόντους και ο Πλαβός είχε συμμετοχή. Απέναντι στην ομάδα του Θεσσαλονίκη ήταν ο Πάσκα με προπονητή τον κύριο Χρόνη, ο οποίος χρησιμοποίησε τους παίκτες. Τον Μουντζόγλου πέτυχε 14 πόντους, Βάσης Κωνσταντινόπουλος 2, Χαλδαίος συμμετοχή Κουνιάς 3, ένα τρίποντο, Έλκερ 17, Μακρύς 8 και ο Ντομαγκιόνι 7 πόντους. Επαναλαμβάνουμε, ο Θεσσαλός είναι κυπελούχος Ελλάδος στο μπάσκετ με καρότσι. Και καταλαβαίνετε δηλαδή όταν λέμε αυτό, γιατί ακριβώς αναφερόμαστε, γιατί πρέπει να υπάρχει αυτή η αναφορά. Λοιπόν, έχουμε μια γραμμή, λέει, να τη βγάλουμε ή τι να κάνουμε τώρα, να πούμε καταρχήν για την ΑΕΛ. Πρώτα και μετά, να μην ξεκινήσουμε την κουβέντα, πρέπει να πούμε τα παιχνίδια. Ναι. Και μετά, μάλλον να βγει η γραμμή. Να βγει η γραμμή και θα κάνουμε την κουβέντα παράλληλα. Καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καταρχάς, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Θα ήθελα να πω κάτι στον Ηλία που δικαιώνεται μετά από 3 μήνες που η αναγέννηση σώθηκε με αυτά που έγιναν σήμερα. Όχι ακόμα 100%, αλλά 99%. 90-99% ναι. Ναι, αυτό ακριβώς. Όταν ο Ηλίας τα λέει αυτά, κανείς όμως δεν τα πίστευε. Και όμως έγινε γι' αυτό. Που σημαίνει ότι αυτή η εκπομπή ίσως να είναι τοπική, αλλά είναι τουλάχιστον 3 μήνες μπροστά από τις άλλες. Έτσι δεν είναι? Και αυτό είναι το ευχάριστο. Αυτό είναι το ευχάριστο για τις ομάδες μας. Για τις ομάδες. Θέλω να πω και συγχαρητήρια στη Λάρισα. Έστω ο Ολυμπιακός να μην έπαιζε κομπλέ, αλλά δικαίως κέρδισε η Λάρισα.
Αυτά ήθελα να σου πω. Να είσαι καλά. Καλή νύχτα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Είναι η πρώτη ήττα του Ολυμπιακού στο πρωτάθλημα στο Καραϊσκάκι. Ναι, Η πρώτη εντός έδρας ήταν. Πάμε σε γραμμές, παιδιά. Μας πήρε την πάρυζα τώρα και υπάρχουν γραμμές μέσα, δεν μπορούσα να πω 5 πράγματα. Λοιπόν, καλησπέρα. Καλησπέρα, Λάζαρε. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά. Σε όλα τα παιδιά εκεί πέρα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Καλό Πάσχα. Χρόνια πολλά, Γιάννη. Τις οικογένειές μας να χαιρόμαστε όλοι. Τους φιλάθλους, τους αγνούς που πάνε στο γήπεδο. Εγώ θέλω να κάνω μια προσωπική. Είναι προσωπική μου γνώμη αυτό που θα εκφέρω σήμερα. Εγώ πάω 48 χρόνια στο γήπεδο. Είμαι 58 χρονών. Ναι. Ξεκίνησα από 10 χρονών να πηγαίνω εδώ στο γήπεδο, το παλιό το Ολυμπιακό Βόλο, εκεί πέρα που ήταν ο κυνηγητικός όμιλος πρώτα και το πήρε ο κυνηγητικός όμιλος τώρα. Ναι. Κύριε Λάζαρε, ορίστε. Σε σέβομαι, σε ξέρω ότι είσαι χρόνια αθλητικογράφος, θέλω να με λύσεις σαν φιλαθλός και όχι σαν παραγωγός εκπομπής και δημοσιογράφος σήμερα, έτσι. Είμαστε την ερώτηση ακόμα όμως. Θα σου κάνω μια ερώτηση, θέλω να με απαντήσεις απλά σαν φιλαθλός, όπως και τα παιδιά εκεί πέρα που είναι ψυχάρες και 3 αυτοί που έχεις αυτό πέρα. Το παιδί έχει δώσει την ψυχή του για την νίκη Βόλιο να πούμε. Ο κύριος Πέγιος το ίδιο. Και το παιδί, ο κύριος Σπυρόπουλος και αυτούς τους σέβομαι και τους εκτιμάω γιατί κάνετε και 3 ένα κοινωνικό λειτουργήμα. Αλλά για μένα προσωπικά σήμερα είναι μια μαύρη μέρα για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Γιατί και το χ που έφερε ο Παναθηναϊκός μέσα στο Παναθηναϊκό αποσκοπούσε στην παραμονή του Παναθηναϊκού αν έκανε ο Λεβαδιακός μέσα στο Παναθηναϊκό. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Αν έχανε. Γιάννη, έπαιξε το παιχνίδι της Λάρισσας θα μ' ακούσεις λίγο για να μην μπερδευτείς. Και οι 3 έχουν συμφέροντα. Θα μ' ακούσεις κάτι. Θα μ' ακούσεις λίγο εμένα. Θα μ' ακούσεις πρώτα. Ναι, μπερδεύεται, σε κάνεις λάθος. Αυτό θέλω να σου πω για να σε προλάβω. Κάνεις λάθος ο Παναθηναϊκός με την ισοπαλία. Γελάει όλη η Ελλάδα σήμερα. Είναι μια μαύρη μέρα για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Τα κοκαλέικα να πούμε και τη ΣΑΕΚ να πούμε και του Παναθηναϊκού, αυτά τα ξέρουν. Γελάνε όλοι. Γιατί, δεν κατάλαβα. Δηλαδή, κάτσε λίγο να σήμερα γελάει. Καλό Πάσχα. Σήμερα γελάει, καλό Πάσχα. Σήμερα γελάει η Ελλάδα. Σήμερα γελάει. Τις Λάρισσας αυτό πέρα. Γιατί παίρνεις τα λεφτά από την εκπομπή, σε πληρώνει η Λάρισσα. Άντε γεια. Σήμερα γελάει όλη η Ελλάδα, Σήμερα γελάει. Εγώ παίρνω τα λεφτά από τη Λάρισα. Σήμερα γελάει όλη η Ελλάδα. Συγγνώμη λίγο, τι είπε ο φίλος. Στήθηκε η ΑΕΚ, στήθηκε ο Ολυμπιακός, στήθηκε η Ξάνθη. Ποιος? Παραιτήθηκε ο Παγιέβιτς. Έτσι λένε, μπορούμε να το δούμε, να το τσεκάρουμε. Στήθηκε ο ένας, στήθηκε η Κέρκυρα, στήθηκε ο Βόλος, στήθηκε ο Ηλυσιακός, στήθηκε ο Πυρσός Γρεβενών. Άσε με, Λάζαρε. Δεν μας λένε και. Γιατί δεν βγαίνει ένας από αυτούς, Λάζαρε, να μας δώσει μια τριάδουλα που έχουμε πεθάνει στον Κουβά. Πάμε για καθαριότητα. Γιατί με καθαριότητα πάμε. Τριαδούλα σε δώσε. Άντε βρε. Τριαδούλα σε δώσε. Λοιπόν, η Λάρισα όλοι από τους πανηγυρίζουν, έχουν βγει στους δρόμους. Είναι μια μεγάλη βαθιά μετά από 27 ολόκληρα χρόνια, μετά από εκείνη την ανεπανάληπτη ημέρα του 1983, όταν η ΑΕΛ είχε βγει δευτεραθλήτρια Ελλάδος με τον γκολ του Κώστα Μαλουμίδη 0-1 μέσα στο Καραϊσκάκι. Απέναντι στο Αργάνη, σήμερα ο Ματσέης Ζουράφσκι ήταν αυτός ο οποίος εκτέλεσε τον Κόβατς και έστειλε τους παίκτες και γενικότερα όλους τους φιλάθλους, τους 7 ουρανούς. Είναι κάτι το σημαντικό όμως αυτό. Η ομάδα της ΑΕΛ και ο Ολυμπιακός δημιούργησαν αρκετές ευκαιρίες. Κυρίως όμως θα σταθούμε στην ομάδα της ΑΕΛ, όχι στον Ολυμπιακό, γιατί δεν μας ενδιαφέρει τι ευκαιρίες δημιούργησε και πόσες έχασε. Λοιπόν, θα μπορούσε να έχει σκοράρει τουλάχιστον σε άλλες 2 περιπτώσεις. Ήταν ένα κοντρολαρισμένο παιχνίδι. Ο Μαρίνος Ζουνίδης τους είχε πει να παίρνουν χρόνο στα πόδια τους με την μπάλα και να μην κυκλοφορούν άσκοπα. Στάθηκε πάρα πολύ καλά το αμυντικό δίδυμο του Ναΐμ Αράπ και του Φεράρι που έπαιζαν για πρώτη φορά. Πήγε να παίξει το Καραϊσκάκι χωρίς τους 2 βασικούς center back. Λοιπόν, τόσο Ναΐμ όσο και Φεράρι τα πήγαν αρκετά καλά. Ενώ υπήρξαν και κάποιοι παίκτες που δεν είχαν την ανάλογη παρουσία. Ο Ολυμπιακός φαινόταν, σας είχα πει και το ξέραν πάρα πολύ καλά οι παίκτες του Μαρίνου Ζουνίδη, γιατί έκανε και δηλώσεις ο Μαρίνος, ότι ερχόταν αποκόπωση από το παιχνίδι της Πέμπτης, παρακαλώ, κόντρα στον Αστέρα Τρίπολης, αλλά και από όλη τη χρονιά του πρωταθλήματος, με αποτέλεσμα να θελήσει ο Βαλβέρντε, ο οποίος ήταν αρκετά σκεπτικός, να κάνει κάποιες αλλαγές, οι οποίες βέβαια δεν του βγήκαν. Όμως στην επανάληψη έπαιξε και ο Λουτσιάνο και ο Λουτσιάνο Γκαλέτη, συγγνώμη, και ο Ντιόκο και ο Πάντος. Από τους 3 βασικούς. Άρα ήταν σχεδόν βασική ομάδα εκτός του Μπελούτσι για τον Ολυμπιακό. Πέρα από αυτά, να πούμε κάτι που έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία.
όταν βγαίνουν κάποιοι φίλαθλοι και θέλουν να πούν κάτι, φανατικά οπαδιστικά μπορούν να σου πούν ότι η ΑΕΚ στήθηκε από τον Άρη. Όμως κάτι τέτοιο το μήνυμα, δεν ισχύει. Συγγνώμη λίγο. Εγώ συμφωνώ με το μήνυμα, Λάζαρε. Για. Αν έχανε σήμερα η Λάρισα, όλοι όσοι κλαίνε για την αξιοπιστία θα βγαίνουν και θα κάνουν πλακίτσα. Συμφωνώ. Και όλοι ξέρουμε και όλοι κάνουν. Πέρα για πέρα δίκη. Ναι, λοιπόν, γιατί τρελαίνουμε όταν θυμόμαστε. Δεν θα κάνουμε κρυψά διαφήμιση. Άσουμε τώρα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, είπε κάτι ο φίλος ο Γιάννης που εμένα με πείραξε προσωπικά. Ότι εγώ τα παίρνω από τη Λάρισα. Συγγνώμη πάρα πολύ. Ότι αυτό το πράγμα δεν έπρεπε να υποθεί από το στόμα του. Ότι τα παίρνεις και ξέρεις τι. Δεν είπε αυτό. Ότι δηλαδή ξέρω εγώ. Είπε ότι επειδή εντάξει ο Κύκλος. Μα είπε και τον Παναθηναϊκό και είπε βλακεία. Και του λέω πήγα να τον διορθώσω. Γιατί ο Παναθηναϊκός και με την ισοπαλία σήμερα δεν έδινε εύνασμα στον Πανσεραϊκό να σωθεί. Γιατί είναι 5 βαθμούς διαφορά. Είπε βλακεία και πήγα να τον προστατεύσω. Του λέω λες βλακεία αυτή τη στιγμή. Εντάξει, ο Παναθηναϊκός είναι άλλη περίπτωση. Τώρα γυρίζει, γράφει ένας να παρέμβει εισαγγελέας λέει στα παιχνίδια του Ολυμπιακού με την ΑΕΛ και τη ΣΑΕΚ με τον Άρη. Εσείς που τα ξέρετε όλα ρε μάκες, γιατί δεν πάτε να δώσετε κατάθεση στον εισαγγελέα. Εσείς που τα ξέρετε όλα μέσα στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Πόσα παιχνίδια είναι να παρέμβει ο εισαγγελέας. Να παρέμβουν οι φίλοι των ομάδων. Δεν θα τρελαθούμε τελώς. Αλλά πόσο πονάει αυτό το έργο. Ξέρεις τι είναι να σε ακολουθεί κάποιος και να μην μπορεί να σε φτάσει. Ξέρεις τι είναι μάλλον. Ο σοβινισμός δεν υπάρχει. Να σκάβει το λάκκο σου και να πέφτει με το φτιάρι. Τελειώνει το παιχνίδι της ΑΕΚ με τον Άρη. Έχω γυρίσει. Τι έχει κάνει εκεί πέρα, τι έχουν κάνει οι απίθανοι. Το έχετε μάθει αυτό. Ξεκινάει το παιχνίδι με 5 λεπτή καθυστέρηση στο ΆΚΑ. Πώς το αντιλαμβάνουμε. Η Λάρισα παίζει κανονικά, τελειώνει το πρώτο επίχρονο με το 1 λεπτό του καθυστερήσεων και γυρίζω να δω, λέω θα προλάβω να δω λίγο στο ΆΚΑ τι γίνεται. Και βλέπω 41 και 35. 41 και 35. Λάζαρε, είχαν 3 λεπτά διαφορά όταν τελείωσε το παιχνίδι του Ολυμπιακού με την ΑΕΚ, αλλά η ΑΕΚ. Όχι, στο ημίχρονο λέω. Εντάξει, εγώ λέω για το τέλος που. Και στο τέλος θα δεις. 41 και 35 πάει να ξεκινήσει τον Καραϊσκάκη και λέει ο Σπάθας: δεν ξεκινάει το παιχνίδι αν δεν μου πείτε ότι ξεκινάει σε όλα τα γήπεδα. Και κρατούσε την μπάλα. Αυτά γιατί δεν τα λένε κάποιοι. Έχουμε γραμμές. Να πάμε να ακούσουμε γραμμές. Έλα, Λάζαρε. Έλα. Γιώργος. Καλησπέρα. Θα με καταλάβεις ξανά γιατί την προηγούμενη φορά, τελευταία φορά με την κατάλαβες. Σε ξαναθυμίζω από το ραδιόφωνο και επισκεφτή στο στούντιο. Λοιπόν, παρακάτω. Το γάμα του θέμα να πούμε με το κινητό εδώ μας έχει σκίσει 5 λεπτό. Παρακάτω. Λοιπόν, επειδή χτες γιορτάζες, άκου να σε πω λίγο τώρα. Ήρθε ο Λάζαρος, ήρθαν τα βάγια, ήρθε η Κυριακή που τρώνε τα ψάρια. Ξέρεις τι ψάρια φάγα σήμερα, γάβρο. Θα το φωνάζω και θα το λέω. Άλλο λέω. Γεια σου Γιώργο. Ωραία, πάντα δουλειά. Έχουν υποδοχή απόψε από την αποστολή. Ο Μαρίνος. Ακούσαμε ρε παιδιά. Ακούσαμε. Εντάξει, οκ. Ακούσαμε. Γιατί να ακούσουμε, Λάζαρε, να ακούσουμε. Ακούσαμε, λέω, είναι τρελαμένοι. Θέλω να σου πω, ο Μαρίνος έδωσε μια πολύ σοφή απάντηση στο θέμα αυτό του αγώνα, λέγοντας ότι νομίζω ότι κερδίσαμε δίκαια. Το θέλαμε πιο πολύ από τον αντίπαλό μας και το πήραμε. Ας έρθουν τώρα όλοι οι άλλοι οι οποίοι είτε είναι μπάκακες, είτε είναι αυλοκόλακες, είτε είναι πάρα πολύ ζορισμένοι για το επίτευγμα της ΑΕΛ και να μας πούνε στο σύγχρονο ποδόσφαιρο, όταν μια ομάδα θέλει πιο πολύ να κερδίσει και το πετυχαίνει, τι πάει να πει, ότι είναι στημένο. Δεν το κατάλαβα αυτό. Έτσι έλεγαν και για τη Τσέλσι με τη Λίβερπουλ. Ότι είναι καραμπινά το Σάσου. Και έλειξε 1-3 το μάτσο. Δηλαδή τι πάει να πει αυτό, ότι η Λίβερπουλ δεν έχει ομάδα. Και έχασε αυτή την Τσέλσι. Λοιπόν, αν μπορείτε ορισμένοι να καταλάβετε την οντότητα του ποδοσφαίρου, και εγώ πιστεύω να θέλετε να σας πω και την άποψή μου για την ΑΕΚ Άρης. Δεν στήθηκε καμία ΑΕΚ. Απλώς έχουν πάρα πολλά προβλήματα εσωτερικά. Και δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Είχε στηθεί και στο Θρασίβουλο, στο 3-3. Λοιπόν, τέλος. Τώρα δεν ξέρω για αυτό που έγραψε ένας ότι παραιτήθηκε ο Μπάκεβιτς. Ήταν έξω χρονών ο Μπάκεβιτς. Όχι, δεν υπάρχει. Αλλά δεν ξέρω γιατί. Αυτό είπαμε τώρα. Λοιπόν, και εδώ προσπαθείτε να επηρεάσετε τη συζήτηση ότι παραιτήθηκε ο Μπάκεβιτς. Και τον Μπάκεβιτς. Αυτό κοιτάζω τώρα. Όχι, παιδιά. Έχουμε γραμμή. Ναι, τώρα το δω αμέσως. Καλησπέρα σας. Ναι, γεια σας. Μπορώ να δώσω απάντηση στο φίλο που έστειλε τη γραμμή. Ναι, Λέω, σε αγαπώ, κερδίσαμε τον Ολυμπιακό. Αγόρι, μπράβο, να είσαι καλά. Λοιπόν, πες τώρα δικαιολογίες και πες μας τι έχεις να πεις για δίκαια. Να σου πω καταρχήν ότι με τις χαζομάρες που γράφεις εσύ στα μηνύματά σου βγάζεις τόσο κομπλεξισμό, τόσο μπάκακα, είσαι τόσο αντιλαρισαίος που όσο θα βλέπεις την ΑΕΛ να πάει μπροστά θα τρίβεσαι κάτω το κεφάλι σου ρε φιλέ.
Είναι απλά τα πράγματα. Όσο θα βλέπεις για σένα που στέλνεις το μήνυμα να πάει μια ομάδα της Θεσσαλίας αντί να χαρίσει μπροστά, εκτός άμα είσαι αλόθρησκος, άμα είσαι αλόθρησκος δεν έχω κανένα πρόβλημα, τόσο θα καίγεσαι. Αλλά γουστάρω να καίγεσαι. Στείλε μήνυμα. Στείλε και πλήρωνε και καίγεσαι. Στείλτε. Ριανά, λέει, θα είναι πάνω. Ναι, από ποια μεριά? Προς το παρόν, από ποια μεριά θα είναι πιο πάνω? Προς το παρόν είναι από κάτω. Θα είναι πάντα πάνω. Τι είναι αυτό, τι βγάζει? Ποιο από πάνω σας ρε μάγκες? Από κάτω μας είστε 14 αγωνιστικές. 14 αγωνιστικές κυνηγάτε σαν το βέγκο να φτάσετε κάτι. Και δεν μπορείτε να φτάσετε. Η καλύτερη απάντηση σε ένα μπικραμένο άνθρωπο. Ξέρεις τι είναι? Τελειώνει το παιχνίδι. Τελειώνει το παιχνίδι του Άκα με την ΑΕΚ. Και γυρίζει ο Λαμπράκος. Πάνε να φύγουν. Είναι ένα χαζοπέδι με την καλή έννοια από τον Άρη στη γωνία. Δεν έχει πάρει χαμπάρι και δεσιάλ και πανηγυρίζει μόνος του. Παίκτης. Τον φωνάζουν οι άλλοι και τον κάτι του λένε. Και κάνει άλλος όχι ρε. Και έχει μείνει, έχει κατεβάσει και έχει φύγει. Έχει δείξει τον Λαμπράκο κοντά να ρωτάει πόσο τελείωσε η Λάρισα και να του λένε 0-1 και έχει πεθάνει. Αυτή είναι η έγκλη του ποδοσφαίρου. Είναι ο Λεωνίδας ο Καραγιάννης. Είναι όλα στημένα. Και κάτι ακόμα, όποια από εσάς έχει τη στοιχεία να δείτε να μας το αποδείξετε. Με ονοματεπώνυμο, έτσι, διαφορετικά του Μπέκα. Καλησπέρα. Λάζαρε. Ορίστε. Ναι, καλησπέρα. Ο Καραγιάννης ο Λεωνίδας είμαι. Έλα Λεωνίδα. Χρόνια πολλά και για χτες. Ευχαριστώ Λεωνίδα, να είσαι καλά. Λοιπόν, η Αναγέννηση σήμερα κατάφερε με ένα γκολ του Παναγιώτη και Παρίσι στο 23 να πετύχει μια σημαντικότατη νίκη, μένοντας ζωντανή στο κυνήγι της παραμονής. Μια Αναγέννηση που ήταν αρκετά καλή στο πρώτο ημίχρονο, ξεκίνησε δυνατά το παιχνίδι. Στο δεύτερο λεπτό ένα σούτ του Αγγελόπουλου, η μπάλα έφυγε λίγο out. Στο 13ο λεπτό ένα σούτ του Μπουντούρη βρήκε το χέρι του Κυπαρίσι και έτσι λοιπόν χάθηκε δυνατότητα για την Αναγέννηση να απειλήσει το σκορ. Και φτάσαμε στο 23ο λεπτό όταν ο Παναγιώτης Κυπαρίσης από το σημείο του πέναλτι με μια πάρα πολύ ωραία κεφαλιά έστειλε την μπάλα στη δεξιά γωνία του Γκίτκου και έτσι λοιπόν η Αναγέννηση κατάφερε να πετύχει αυτό το χρυσό γκολ. Η Αναγέννηση συνέχισε να παίζει καλά στο πρώτο μήχρονο και είχε μια πολύ σημαντική ευκαιρία στο 45 όταν σου του Φονσέκα η μπάλα έφυγε λίγο out. Έτσι λοιπόν κύλησε το πρώτο ημίχρονο. Και δεν είπα πιο πριν ότι στο 33 ακυρώθηκε ένα γκολ της Αναγέννησης πάλι με τον Κυπαρίσι. Ένα γκολ που ξεσήκωσε έντονες διαμαρτυρίες των κρατησιωτών. Εμείς είδαμε στο ημίχρονο τη φάση replay. Βέβαια δεν υπάρχει κάμερα στην ίδια ευθεία όπως είναι στη Super League για να έχουμε άποψη. Αλλά η πρώτη εντύπωση είναι ότι το γκολ ήταν κανονικό. Και δεν ξέρω τι θα συνέβαινε αν το παιχνίδι δεν έλεγε 0-0. Και ακυρώνονταν αυτό το γκολ. Πιστεύω ότι σήμερα θα μιλούσαμε για κάτι. Αυτός παιδιά νομίζω ότι δεν είναι ο παδός του μήνυμα. Ηλία. Ορίστε. Πιστεύεις ότι αυτός που γράφει αυτό το μήνα είναι ο παδός της ΑΕΛ? Ντρέπομαι που η ΑΕΛ Πιστεύεις δηλαδή ότι υπάρχει ο παδός να πάει να παίξει ο Ολυμπιακός Βόλο κερδίσει και να πει ότι ντρέπομαι που ο Ολυμπιακός Βόλο έκανε διπλό μέσα στην Αθήνα? Πιστεύεις ότι αυτός έχει βγάλει δημοτικό? Θα ξεχάσουμε. Δημοτικό έχει βγάλει. Τρεχαθούμε τελώς. Φαίνεστε ρε κορόιδα. Ρε κορόιδα. Φαίνεστε ότι δεν είστε στον πάδι. Μην γράφετε έτσι. Λοιπόν, βγάλτε κακία, βγάλτε κακεντρέχεια, κοιτάξτε με τα κιάλια, αλλά γράψτε λίγο σωστά όπως λέει ο Δημήτρης. Θα ξεχάσουμε με τα κιάλια όπως το με το ραντάρ από το Νίμιτς, από το αεροπλανοφόρο. 4 λάθη έχω εντοπίσει στο προηγούμενο μήνυμα. Και λίγα είναι. Τι 4? Κάπου εκεί, ναι. Βγάλτε φωτογραφία. Λοιπόν, τελειώσαμε το πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο ημίχρονο ο Εθνικός Αστέρας ανέβασε την απόδοσή του. Η κίνηση του κυρίου Μανίκα να βάλει μέσα τον Μπενίσκο ένα δεύτερο επιθετικό διαφοροποίησε την κατάσταση. Ο Εθνικός Αστέρας στο δεύτερο ημίχρονο ήταν καλύτερος από την Αναγέννηση. Πήρε το κέντρο, είχε τον έλεγχο του αγώνα και έχασε ούτε λίγο το πολύ 4 ευκαιρίες για να σοφαρίσει το σκορ. Στο 56, 67, 72 και 83. 4 ευκαιρίες λοιπόν για την ομάδα του Εθνικού Αστέρα που καρδιοχτύπησε έντονα την Αναγέννηση στο δεύτερο μήχρονο. Παρ' όλα αυτά και η Αναγέννηση είχε δύο σημαντικές ευκαιρίες στο δεύτερο μήχρονο να κάνει το 2-0. Στο 74 με το Γιαχάγια, τέτα-τέτ που απέκτησε ο Γκίτκοτ και στο 93 ο Μπουντούρης με μια πολύ ωραία ενέργεια μέσα από τη μεγάλη περιοχή και από πλάγια στη δεξιά με ένα αριστερό σούτ σε την πάλι out. Έτσι λοιπόν κύλησε το παιχνίδι με τις δύο ομάδες να έχουν από ένα ημίχρονο, με την Αναγέννηση να κρατάει τους 3 πολύτιμους βαθμούς, την πολύ καλή εμφάνιση του πρώτου ημιχρόνου, τον ενθουσιασμό και τη μεγάλη συμπεράσταση που είχε σήμερα από τον κόσμο γύρω στους 3.000 φιλάθλους κατέκλυσαν τη μία εξέδρα που βρίσκεται στην Καρδίτσα, αφού οι άλλοι βέβαια όλη τη χρονιά είναι νοκάουτ. 3.000 λοιπόν φίλαθλοι καρδιώτες σήμερα βοήθησαν την ομάδα να πετύχει αυτή την πολύ σημαντικότατη
Το λέω και πάλι Νίκη. Η αναγέννηση λοιπόν έμεινε ζωντανή. Δεν ξέρω αυτό που είπατε πιο πριν ότι η αναγέννηση έχει μείνει 90%-95%. Εγώ δεν μπαίνω σε ποσοστά. Ξέρω ότι η αναγέννηση με την νίκη αυτή παρέμεινε ζωντανή. Τώρα το αν θα μείνει, βέβαια παίζονται πολλά παιχνίδια. Μην ξεχνάμε ότι αν ο Ολυμπιακός όμως πάρει τους 3 βαθμούς, πηγαίνει 34. Έτσι, αν πάει τώρα η αναγέννηση. Λεωνίδα, θα αφαιρεθούν όμως βαθμοί από τη Βέρεια, έτσι. Ναι, θα αφαιρεθούν. Η Βέρεια έχει ένα πλεονέκτημα αυτή τη στιγμή. Θα μπει και αυτή στο γκρουπ των ομάδων που μάχονται για να παραμείνουν, διότι η Βέρεια μέχρι τώρα είχε κάποιον αέρα στη βαθμολογία. Εντάξει, μπορεί να είναι μία ή άλλη. Πάντως η αναγέννηση μην ξεχνάμε ότι δεν είχε και εύκολο πρόγραμμα. Πηγαίνει στην Καλαμάτα την Κυριακή. Καλαμάτα. Θα το πάρει. Έχει καλή έδρα όμως, έτσι. Θα το κερδίσει όμως το μάτς αυτό για πολλούς λόγους. Η Καλαμάτα θα δούμε την άλλη Δευτέρα. Καλαμάτα, βέβαια. Θα το πούμε. Θα δεις. Ποιος παίζει Καλαμάτα? Καλαμάτα αναγέννηση. Καλαμάτα αναγέννηση, επόμενη αγωνιστική. Η αναγέννηση την αμέσως επόμενη παίζει με την Καβάλα ετός και κλείνει 2 αγώνες με Εθνικό και Βέρεια. Δεν ξέρω η Βέρεια τελευταία αγωνιστική, αν και αυτή τιμωρηθεί, λογικά θα καίγεται για να παραμείνει. Με λίγα λόγια, ένα μίνι μπάχαλο βέβαια γίνεται στην ουρά. Τη Βέρεια, πού την έχει τη Βέρεια αναγέννηση? Τελευταία αγωνιστική Βέρεια αναγέννηση Καρδίτσας. Και το λέω και πάλι, αν η Βέρεια χάσει τους βαθμούς, λογικά θα μάχεται και αυτή ενδεχομένως μέχρι την τελευταία αγωνιστική. Αλλά ας πούμε κάνουμε τώρα υποθέσεις. Για ποιο λόγο να μην αφαιρεθούν οι βαθμοί από τη Βέρεια, όχι 3 και οι 10 που λέει ο ΚΑΠ? Ναι, δεν ξέρουμε όμως αν εφαρμοστεί ο ΚΑΠ, στην Ελλάδα βρισκόμαστε. Μα και εσείς οι αθλητικογράφοι, εκεί οι δημοσιογράφοι στην Καρδίτσα, τώρα θα πιέσετε όλοι προς αυτό. Έχει συμφέρον. Από την τιμωρία της Βέρειας έχει συμφέρον πρώτα η αναγέννηση που μας νοιάζει εμάς. Ναι. Μετά Καλιθέα, Καλαμαριά, Ηλυσιακός, Εθνικός Αστέρας. Δηλαδή θα κάτσετε όλοι να δείτε τώρα την ΕΠΟ, 5 ομάδες, 6 να δίνουν βαθμούς. Και να πούμε δεν ξέρουμε Ηλία αν θα φτάσει αυτό. Πρέπει να την τελειώσουν τώρα. Εγώ πιο νωρίς μίλησα και με τον Μάκη τον Τζάτζο και μάλιστα τώρα επειδή έχει και ένα πρόβλημα μέσα στο τηλεφωνικό κέντρο, αν μπορεί ο κύριος Τζάτζος, αν μας ακούει και μπορεί να επικοινωνήσει, γιατί του είπα ότι θα μιλήσουμε, έχει συμφέρον η αναγέννηση Καρδίτσας, πάρα πολύ μεγάλο συμφέρον. Μια κατηγορία πρέπει να κυνηγηθεί με κάθε νόμιμο. Να μπει δικηγόρο στην Αθήνα. Και συμμαχία, Δημήτρη μου, συγγνώμη, συμμαχία με τις άλλες ομάδες. Πηγαίνετε, παίξτε στα ίσια. Είναι πολύ καλύτερη η ομάδα η αναγέννηση και δεν είναι σε αυτό το άρμα. Άλλη είναι η ομάδα για βούλτο. Να πούμε στους φίλους της αναγέννησης ότι αυτή τη βδομάδα μετά το Πάσχα θα βγει και η απόφαση της Καστοριάς με τον Εθνικό Αστέρα. Όπου πολύ πιθανόν ο Εθνικός Αστέρας να χάσει τους βαθμούς που έχει πάρει στα χαρτιά και θα κατέβει άλλους 2 βαθμούς κάτω ο Εθνικός Αστέρας. Οπότε η αναγέννηση. 1 βαθμό θα κατέβει. Νομίζω ότι ισοπαλία. Ναι, είχε πάρει 3 όμως τώρα μέσα στα χαρτιά. Άρα θα πάει στον 1, θα αφαιρεθούν 2 βαθμοί από αυτούς που έχει τώρα. Ναι, αυτό θα είναι καλό για την αναγέννηση να χάσει ο Εθνικός Αστέρας βαθμούς. Και βέβαια και η Βέρεια να τιμωρηθεί, διότι ο Ηλυσιακός εφόσον πάρει τους βαθμούς, λογικά θα κινδυνεύει και αυτός. Θα έχουμε δηλαδή άλλες δύο ομάδες που είναι πιο πάνω από την αναγέννηση, που θα φτάσουν πιο κοντά στην αναγέννηση, που θα δημιουργηθεί ένας όμιλος 5-6 ομάδων για τις υπόλοιπες 2 θέσεις που θα παραμείνουν μετά την ήδη υποβασμένη Καστοριά. Για μένα, Λεωνίδα μου, και εσύ πιστεύω θα το γνωρίζεις αυτό, η αναγέννηση δεν κυνηγάει τον Ηλυσιακό. Μετά και τα σημερινά γεγονότα. Για μένα και για κάποιους που μπορεί να κυνηγάει τον Εθνικό Αστέρα καθαρά. Καλαμαριά. Τον Εθνικό Αστέρα ότι όλες οι ομάδες και την επόμενη αγωνιστική αν καταφέρει. Και η Καλαμαριά, όλες οι ομάδες και η Βέρεια που αν χάσει τους βαθμούς, πιστεύω ότι όλες οι ομάδες κυνηγάει ο ένας τον άλλον. Από εκεί πέρα τι θα γίνει, έτσι. Όλα θα παιχθούν στο παρασκήνιο. Θα χάσει η Βέρεια βαθμούς που είναι δεδομένο, ας πούμε. Δεν μπορεί. Πρέπει να μηδενιστεί και να της αφαιρεθούν και 10 βαθμοί της Βέρειας. Μπορεί τώρα να μπαίνει ο κάθε ένας μέσα στα αποδυτήρια και να πλακώνει διαιτητές. Είναι καταγεγραμμένα πράγματα αυτά. Δεν ξέρω για το μείον 10. Μα το λέει ο ΚΑΠ, το λέει και στη μικρή λίγκα μέσα έχει δημοσιευτεί σε αθλητικό site. Ο νόμος λέει σε περίπτωση. Στην Ελλάδα, Ηλιά, μην ξεχνάς και ένα πράγμα. Ζούμε στην Ελλάδα. Ζούμε στην Ελλάδα, αλλά ζούμε με αναγέννηση Καρδίτσας, με Καλιθέα, με Ηλυσιακό και αυτούς τους βολεύει, με Καλαμαριά, όλοι μαζί. Και η Καρδίτσα τώρα δικηγόρο κάτω
Και τώρα τι γίνεται, προετοιμάζεται εκστρατεία για Καλαμάτα, θα πάει κόσμος κάτω. Θα πάει στην Καλαμάτα. Είναι και μακριά τώρα η Καλαμάτα, βέβαια. Είναι μακριά, βέβαια. Αλλά που ήταν πιο κοντά πήγαν 500 άτομα. Να πάνε να βοηθήσουν την ομάδα, γιατί εδώ πέρα θα πάνε κάποιοι. Αλλά όχι όμως και μεγάλη προέλευση. Έγινε, Λεωνίδα. Έγινε. Έχουμε να πούμε για ΑΕΛ, γιατί μπήκαμε στη Β' τώρα, γιατί έχουμε ΑΕΛ Ευρώπη τώρα. Έγινε, να είσαι καλά, Λεωνίδα. Λοιπόν, έγινε, Λεωνίδα. Λοιπόν, η Αναγέννηση κέρδισε ειλικρινά, ας πούμε, πήρε ένα σημαντικότατο παιχνίδι και πλέον έχει πάρα πολλές πιθανότητες παραμονής. Πάρα πολλές πιθανότητες παραμονής. Αλλά όταν υπάρχει μια ευρωπαϊκή ομάδα πλέον στα πόδια μας, δεν μπορούμε να ασχολούμαστε τώρα, έτσι, να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, γιατί δεν είπαμε καν, δεν ξεκινήσαμε. Θα παρακαλέσω το κοντρόλ να μου πείτε, παιδιά, μα έχει έτοιμο τον αγώνα, τα πλάνα. Στάθη, άμα τα έχεις έτοιμα. Να περάσουμε να το δούμε και να κάνουμε και σχολιασμούς και για όλα τα θέματα. Πούμε και γιατί έγινε σήμερα και στον Εύωσμο. Βέβαια. Με τον Ολυμπιακό. Και τώρα εδώ ο Φυρός τι λέει τώρα. Διασφαλίζουμε την παραμονή με 38 βαθμούς. Τι διασφαλίζει την παραμονή με 38 βαθμούς? Κλειδώνει την παραμονή με 38 βαθμούς, λέει ο Φυρός. Ο Φυρός. Τι λέτε? Ο Φυρός. Ο Φυρός, ναι. Γιατί λέει ότι διασφαλίζουμε την παραμονή μας? Για τον αγροτικό αστέρα λες. Όπως με ενημερώνει ο Στάθης στο στιγμή, υπάρχει τεχνικό πρόβλημα με τα πλάνα. Να αποκατασταθεί σύντομα, πες τον, για να τα παίξουμε. Ναι, συνεχίζουμε. Νομίζω εγώ. Πάμε μια γραμμή λοιπόν ακόμα. Εντάξει, λογικά 38 βαθμοί είναι όριο. Ναι. Αυτό είναι την απορία. Τι διασφαλίζει η παραμονή? 39 δεν έχει ο Ολυμπιακός? Ναι, ο Ολυμπιακός έχει 39. Ο Φυρός του αγροτικού αστέρα. Γιατί ο αγροτικός έφτασε 38. Ναι, αυτό λέω κι εγώ. Υπάρχει γραμμή να μην περιμένει. Πάμε να ακούσουμε. Ναι, καλησπέρα. Έλα, Λάρη. Έλα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε σένα. Του παλικάρι του κόκκινου Ηλίας είναι. Ναι. Καλησπέρα σε σένα. Γεια σου, φιλαράκο. Γιατί είμαστε και ασημιά. Ναι. Όχι ασημιά, λάθος. Σειρές. Για ασημιά δεν είμαστε με τίποτα. Και τα φιλαράκια μου εδώ που με ακούνε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, Αλάνια, η Λάρη θα πει διπλό σήμερα. Βέβαια. Θα βγουν, θα γράφουν ήδη, όχι θα βγουν, θα γράφουν. Γράφουν ήδη από κάτω, αβαβά, βουβουβού, βεβεβέ, αντεγιά. Μπε, η Αελάρα του πήρε όπως του πήρε και ο Άρης. Σπαθένια. Δεν ακούω τίποτα. Του πήρε όπως και το πήρε ο Άρης. Είπα εγώ πριν κάτι. Καλά, μην άλλο, το πήρε δίκαια όπως του πήρε ο Άρης. Και ο Άρης. Ταλίκη. Όπως λένε και τα λάνια εδώ. Συμφωνώ. Έτσι δεν είναι? Έτσι, εγώ συμφωνώ. Και θα πείτε ότι η πέμπτη θέση είναι αβαβά του Πιλαδάκη, γιατί ήταν πρόεδρος της Super League και σου και μου και του και ξού. Δεν είπε κανένα τέτοιο πράγμα. Θα βγουν και θα πούν. Η Λέα πιο πολύ σε σένα απευθύνουμε παρά στο Λάρη που είναι Λαρισαίος. Δεν πάνε να λένε ό,τι θέλουν, ό,τι θέλουν να βγουν να πούνε. Σοβαρά σου μιλάω, η Λέα πιο πολύ σε σένα απευθύνουμε παρά στο Λάρη που είναι Λαρισαίος. Γιατί ο Λάρης είναι αελάρα, δεν είναι αντικειμενικός. Είναι αελάρα γιατί μιλάμε για την ΑΕΛ. Δεν γίνεται να είσαι αντικειμενικός άμα μιλάμε για την ΑΕΛ. Μιλάω με σένα που δεν είσαι ΑΕΛ. Κατάλαβες? Να σου πω όμως κάτι. Εγώ είμαι ΑΕΛ. Ναι. Κάργα. Από τα κοινοφάσια μου. Είμαστε δηλαδή, πιστεύω σειρές κιόλας. Αλλά και εγώ θα καταντήσω κομπλεξικός άμα πω ναι, αυτό που λέει. Ναι, δεν ήταν. Όχι, περίμενε. Να σου πω κάτι. Θα καταντήσω, ναι, θα καταντήσω κι εγώ. Η ΑΕΛ του πήγε εκεί γιατί άξιζε να πάει. Α, μπράβο. Και αυτό θέλω να το πω για να σημειώσω όμως προς Θεού. Δεν θέλω να σημειώσω όμως. Εντάξει. Θέλω να το πεις γιατί βλέπεις μπάλα και θέλω να με πεις τι μπάλα βλέπεις. Κατάλαβες πως το λέω? Κατάλαβα. Να με πεις τι μπάλα βλέπεις. Άμα αξίζει δεν αξίζει. Όχι, δεν υπάρχει τρακά. Εγώ μπάλα που βλέπω. Είμαι 31 χρονών. Είμαι 31 χρονών. Έχω παίξει μπάλα όταν είμαι πιτσιρικάς. Δεν υπάρχει, αυτό είναι λάθος. Και σου λέω τώρα ότι εγώ πιστεύω ότι η ΑΕΛ δεν υπάρχει τρακά. Έχει μπερδευτεί. Όχι πέμπτη, η ΑΕΛ έπρεπε να είναι τρίτη για μένα φέτος. Αλλά είναι πέμπτη και την παίρνει υπάξια την πέμπτη θέση και για πλάκα και όλα την παίρνει την πέμπτη θέση. Και θέλω Ηλία σε παρακαλώ από σένα να με πεις άμα η ΑΕΛ την παίρνει υπάξια την πέμπτη θέση. Γιατί δεν φαίνεται αυτό? Δεν φαίνεται.
Στο δεύτερο γύρο έχει μόνο μία ήττα από τον Παναθηναϊκό στο ΆΚΑ. Όλα τα άλλα είναι ισοπαλίες και νίκες. Μέσα έξω. Έχει κάνει και ήττα μέσα στο Λάρη, σ' αγαπάω, σ' εκτιμάω. Με σένα μιλάω κάθε μέρα από τη Λάρη στο ραδιό. Ναι, ρε παιδί μου, σου δίνω μια απάντηση για να τα ακούσουν. Γιατί δεν του λες του Ηλία ότι στο πρώτο γύρο, στο δεύτερο γύρο. Δεν είμαστε κουμπριξικοί, είμαστε ανοιχτά μυαλά και μιλάμε. Ναι, λέω στο δεύτερο γύρο η ΑΕΛ έχει σε όλο το δεύτερο γύρο μόλις μία ήττα από τον Παναθηναϊκό στο ΆΚΑ. Ρε Λάρη, στο δεύτερο γύρο, εγώ είμαι κάθε μέρα μέσα στο Αλκαζάρ και κάθε 3 και λίγο εκτός έδρας πλάκα. Μην κάνεις, θα με πεις είτε έχει κάνει ΑΕΛ στο δεύτερο γύρο. Ρε παιδί μου, παιδιά και τα παιδιά σου λέω. Για να το ξέρω όλος ο κόσμος. Καταλαβαίνω πως το λες, δεν σε αποκαλεύουμε τώρα, δεν σε αποκαλεύουμε, καταλαβαίνω. Απλώς γιατί βγαίνουν και λένε για τον Άρη, για τον Μάρη, για τον Ψάρη, για τον ΠΑΟΚ, για τον έτσι, για τον αλλιώς, για τον αλλιώτικα. Πώς τη δες, sorry για την έκφραση. Ρε, ποιος έχει κάνει καλύτερη πορεία στην ΑΕΛ στο δεύτερο γύρο. Συγγνώμη για το ρε. Πέστε μου σας παρακαλώ, ποιος έχει κάνει καλύτερη πορεία. Και σας μιλάω και πολύ ευγενικά. Σε ποιος απευθύνεσαι? Κανένας. Εσείς θα το πείτε. Εσείς που είστε εκεί. Εγώ. Εσείς θα το πείτε. Εσύ και ο Ηλίας. Άντε ρε κάνουμε στην καρδιά που θα πω. Εγώ το λέω συνέχεια αυτό το πράγμα. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Κάτι με κλείσουμε. Άντε. Καλά, το μήνυμα καλά τα ρε. Έγινε, να είσαι καλά. Να είσαι καλά, καλό βράδυ. Συμφωνώ με το μήνυμα του. Λοιπόν, όποιος ήθελε την νίκη την πήρε. Πώς. Εντάξει. Έτσι. Και μην ξεχνάμε ότι και πέρσι η Λάρισα έπρεπε να φύγει νικήτρια από το Καρασιάκι, έτσι. Βέβαια. Και θα δίνει το πρωτάθλημα. Γιατί δεν λένε κάτι σημαντικό Για πέρυσι? Γιατί δεν λένε κάτι σημαντικό για πέρυσι και λένε για φέτος? Γιατί όπως είπες και εσύ, για να τους βάλω εγώ στο τρυπάκι. Ό,τι μας συμφέρει εσείς που στέλνετε μηνύματα κάτι για πέρυσι και λέτε για φέτος. Γιατί πέρυσι η Λάρισα έχασε σίγουρη νίκη στο Καρασιάκι. Σίγουρη νίκη. Λέω Μπακαγιώκο. Και Μπακαγιώκο και πέραν που δεν τους δόθηκε. Ευκαιρίες και στο 92. Και πέραν και αποβολή που δεν δόθηκε στη Λάρισα. Έπαιζε από το 23 χωρίς το Ματία Σικλέση με κόκκινη κάρτα. Από το Σταυρίδη, θυμάστε τι λέγαμε εδώ Δημήτρη. Και τους διέλυσε. Τα φαντάζομαι το Σταυρίδη τότε βέβαια. Και τους γιατί δεν το λέτε για πέρυσι, μόνο φέτος είναι δηλαδή? Δεν λέτε το άλλο ότι τα τελευταία χρόνια η ομάδα της ΑΕΛ έχει ανεβάσει, συγγνώμη Άκημο, έχει ανεβάσει επίπεδο κάθε χρόνο σιγά σιγά σταδιακά και άρχισε πλέον να χτυπάει και τις μεγάλες ομάδες του ΠΟΚ μέσα στο γήπεδο τους. Πόσο έδειξε πέρσι μέσα στο ΆΚΑ με την ΑΕΚ? 1-0, θυμάστε? Τότε που βγήκε ο Καζαναφέρης και λέει ότι έχω προβλήματα, παθαίνω ψυχολογικά τραλαλά, λέει, όταν παίζουν με την ΑΕΛ. Βλέπω οράματα. Λοιπόν, τώρα στην Ξάνθη δεν βλέπει τίποτα. Λοιπόν, με τον Παναθηναϊκό πόσο έχασε μέσα στη Λεωφόρο πέρσι? 2-0. Πρόπερσι είχε χάσει 1-0. Με τον Ολυμπιακό πέρσι 2-1. Φέτος τι έκανε? Πάμε. Στο ΆΚΑ 1-1 με την ΑΕΚ. Δεν λέω για εντός έδρας. Στο ΆΚΑ 1-1 με την ΑΕΚ. Στον Ολυμπιακό 0-1. Στον Άρη 0-0. Δεν δικαιούται ρε εσύ στον Άρη να έχει κερδίσει η Λάρισα 0-3 με τις ευκαιρίες του Σολάνο και του Ζουράβσκι? Που αν τις δείξει σε νέους ποδοσφαιριστές θα βάλουν τα γέλια και θα γελάνε. Μετά το 80 μέσα στο Χαριλάου ήταν μονότερα με το Μία στο 46 η πρώτη ευκαιρία του με την ένωση του δεύτερου ημιχρόνου, όχι δεύτερη, γιατί είχε προηγηθεί και του Φωτάκη στο πρώτο ημίχρονο και του Σολάνο στο τέλος τι ήταν αυτό? Μία κουβέντα θα πω. Ο Σιφάκης είχε σηκώσει τα χέρια της και περίμενε. Δεν μιλάτε για αυτό το πράγμα. Πού έχασε η Λάρισα φέτος? Να γιορτάζεις χθες, να έχεις τη γιορτή σου και να πάρεις και διπλούρα τέτοια. Δηλαδή, Παναγίτσα μου, και εγώ να νιώσω τέτοια χαρά βαρβάτη, έτσι. Λοιπόν, αλλά θα πω κάτι, γιατί δεν θέλω να ξανασχοληθείς με μηνύματα. Θα πω μια κουβέντα, έτσι, όπως ξέρω και τις λέω. Πρόσεξε. Μη ζηλεύεις, κακόμοιρε, τον δίπλα σου. Τρέξει ξεφτύλα να το φτάσεις και να τον περάσεις. Τέλος. Τέλος. Αυτός είναι και ο ευγενής ανταγωνισμός. Τέλος. Σοφό αυτό. Μάλιστα. Έχουμε γραμμή. Και να μην σε ξαναδώ να τσατήσεις. Λάζερ, απάντησα εγώ για όλους. Δεν τσατίζουμε καθόλου. Όχι, να τρέξουν. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Άντε ρε Λάζερ, έχω μια ώρα στη γραμμή και περιμένω. Λοιπόν, πες μου. Παίρνω τηλέφωνο μόνο και μόνο για ένα πράγμα. Παρακολουθώ την εκπομπή πάντα. Το όνομά σου, αδερφέ? Χρήστος. Παρακολουθώ την εκπομπή πάντα, ανελιπώς κλπ. Να είσαι καλά. Παίρνω μόνο και μόνο για ένα πράγμα. Για αυτό που είπε ο Ηλίας πριν. Τι κακομοιριά είναι αυτή ρε που υπάρχει γύρω μας? Τι πράγμα, τι κακομοιριά και δεν μπορώ να το καταλάβω. Εντάξει, πρέπει να ακούγονται οι κακομοίριδες, τι να κάνουμε τώρα. Πολύ ζήλια ρε παιδιά να πούμε. Δεν απάντησα τώρα αδερφέ μου, δεν είπα. Είχαν 5-10 από τον Βόλο και βέβαια δεν συμπεριλαμβάνονται το στήλο των Βολιωτών, έτσι. Αλλά είναι κάποιοι κακομοίριδες ας πούμε. Εσύ νομίζεις αδερφέ ότι αυτός που παίρνει και λέει τώρα
Ναι, όχι, μισό λεπτό δεν σε διακόψω. Το γείτονα που έγραψε ιστορία, γιατί στην ιστορία θα μείνει του 0-1 της ΑΕΛ. Λοιπόν, όπως και να έχει μετά από 10 χρόνια αυτό θα γράφει το σκορ. Και αν δεν θέλουν να δώσουν συγχαρητήρια, για αυτή την περίπτωση ας ασχοληθούν με την ομάδα τους. Πρέπει να βγάλουν χολή, ρε παιδί μου. Δεν πειράζει. Μα τι είναι, δεν θα πεις ο Βόλος. Μα δεν γουστάρεις τώρα που έχεις πάρει διπλό και σε βγάζουν. Δεν υπάρχει. Φίλε, μια επαρχιακή ομάδα. Εγώ δεν θεωρώ ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή. Ότι υπάρχει, γιατί όπως ξέρεις, έτσι δεν ξέρω τώρα τι γίνεται στη Λάρισα, αλλά τουλάχιστον εδώ στο Βόλο υπάρχουν και φίλαθλοι της ΑΕΚ και του Παναθηναϊκού και του Ολυμπιακού και του ΠΑΟ και του Άρη και του Όφη μπορεί να βρούμε. Μισό. Αποκλείεται όμως φίλαθλος, ας πούμε τώρα, να είναι του Ολυμπιακού Βόλου ή της Νίκης και να ασχολείται, ας πούμε. Εντάξει, μπράβο. Τι έγινε, Ολυμπιακός Λάρισα πόσο βγήκε? 0-1. Πάμε παρακάτω. Μπράβο. Έχει άλλα προβλήματα να ασχοληθεί. Υπάρχουν και οι μίζεροι όμως, αδερφέ μου. Οι μίζεροι γιατί η Λάρισα σήκωσε ένα κύπελο μέσα στο Πανθεσσαλικό με τον Παναθηναϊκό. Φάγαν κάποιοι πίκρα. Τώρα κέρδισε και τον Ολυμπιακό Πειραιώς μέσα στο λιμάνι. Φάγαν και άλλη μισή πίκρα. Έδιωξε και το Δόνι με εκείνο το χινάρι. Φάγαν και οι υπόλοιποι πίκρα. Τι να κάνουμε τώρα. Υπάρχουν και οι μίζεροι. Θα μάθεις να τους ανέχεις, αδερφέ μου. Να ολοκληρώσω λίγο, Ηλία, να ολοκληρώσω. Εγώ ήθελα να πω αυτό που εντοπίσατε και πριν. Πέρυσι, αν θυμάται ο κόσμος, μέσα στο Καραϊσκάκι. Μην απολογείς, αδερφέ. Να χαρείς, γιατί μην απολογείς. Όχι. Θα χάσεις το δίκιο σου. Το παιχνίδι για αυτούς τους κακοπροαίρετους ήταν καθαρό πέρυσι. Η Λάρισα έπρεπε να πάρει άνετη νίκη. Λέω Μπακαγιώκου και λέω διαιτητή. Λοιπόν, τι θα μας λέγαν πέρυσι, τα ίδια που λένε και φέτος. Ο Ολυμπιακός ήταν αδιάφορος, ξεκούρασε 2-3 παίκτες. Η Λάρισα φάνηκε αντάξια του ονόματός της και της ιστορίας της και θα μπορούσε, εάν η Λάρισα δεν έπαιζε καλή μπάλα, να μην πάρει το αποτέλεσμα στο κάτω-κάτω. Έτσι δεν αν δεν έπαιρνε σήμερα το αποτέλεσμα, θα έμεινε αυτοί που γράφουν αυτά τα μηνύματα και θα έλεγαν άλλα πράγματα. Μ' ακούς? Ναι. Λέω έτσι, και σήμερα η ΑΕΛ δεν έπαιρνε αποτέλεσμα και έχανε ή έφερε ισοπαλία. Θα έβγαιναν αυτοί οι ίδιοι και θα έλεγαν άλλα πράγματα και θα χλέβαζαν. Άρα καλύτερα να μην σε λυπούνται και να σε ζηλεύουν. Έτσι. Συμφωνώ απόλυτα. Και Λάζαρε, να πω για ένα τελευταίο για να κλείσω. Να πεις. Προς τον κόσμο της Λάρισσας ήθελα να πω το εξής. Να μην εφησυχάζουμε, γιατί δεν βγήκαμε ακόμα στην Ευρώπη, έχουμε ένα μάτς, έτσι. Ναι. Όσο και θεωρητικά το μάτς είναι πιο εύκολο από τον Ολυμπιακό. Για μένα έχουμε ένα μάτς ακόμη και δεν τελείωσε τίποτα. Έχουμε έναν τελικό. Και θα τα πούμε τότε εκείνο το βράδυ για την Ευρώπη. Τώρα είναι πρόωρο να μιλάμε γι' αυτό. Όσο και αν οι ελπίδες είναι με το μέρος μας και οι πιθανότητες. Άσε μας να πανηγυρίσουμε για την ιστορική νίκη τότε. Ωραία. Αυτό, γι' αυτό. Κλείνω και ευχαριστώ. Να σε καλά, γεια χαρά. Άλλη γραμμή υπάρχει? Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λάζαρε, χρόνια πολλά για τη γιορτή σου χθες. Να σε καλά, χρόνια πολλά. Εγώ ήθελα να πω κάτι από αυτά που ακούω τώρα συνέχεια, ότι η Λάρισα κατέβηκε για να πάρει το παιχνίδι και συγχαρητήρια το πήρε. Σωστός. Έτσι. Τίποτε άλλο δεν έχω να πω για αυτό το θέμα. Μιλάς λογικά και σαν κατέβηκε για να πάρει το παιχνίδι και το πήρε. Έπαιξε δυνατά. Έτσι. Δημήτρη, Ηλία, τι γίνεται με τα δικά μας τα χάλια? Γιατί χάλια? Λίγο θα παίζουμε με τη β' ομάδα. Τα δικά μας τα χάλια θες να σου πω ποια είναι? Ναι. Θες να σου πω? Όλοι έχουν κάνει δεξιά και αριστερά και μετοχές δεν παίρνει κανένας. Αυτά είναι τα μεγάλα τα χάλια. Το αγωνιστικό τομέα βρεθεί για άλλο τώρα θέμα. Όχι, αυτό επήγει τώρα. Αγωνιστικά τι να κάνει η ομάδα? Έχει γίνει μία μείωση στο ρόστερ. Καλά, αυτά τα ξέρουμε, αλλά όπως πάμε με τη μείωση στο ρόστερ θα παίζουμε με τη β' ομάδα. Καλά, μην ορκίζεσαι. Μην ορκίζεσαι. Περίμενε να δεις τώρα τι μεταγραφές είναι 4 παιχνίδια. Το ξέρω, το έχω ακούσει ρε παιδί μου, αλλά μέχρι που να τελειώσει η σεζόν δεν πάθουμε καμιά λαχτάρα. Δεν παθαίνεις καμιά λαχτάρα. Είναι 4 παιχνίδια, θα τελειώσουν και αυτά. Σε αυτό το διάστημα τώρα ο προπονητής μετά το Πάσα θα ανακοινωθεί. Είναι ο Σάκης ο Τσόλης. Θα ανακοινωθούν οι μεταγραφές, θα ηρεμήσουμε. Αυτό το ζήτημα του προπονητή έχει τελειώσει, παιδιά? Έχει τελειώσει. Ναι. Σίγουρα, τι ψέματα. Ναι, εντάξει, γιατί έχω ακούσει έχει τελειώσει και η μία μεταγραφή του Center For που είναι από τη Super League και πολύ καλός ποδοσφαιριστής, αντικαταστάτης του Ιωάννου.
Μακάρι να πάμε τουλάχιστον τον χρόνο με άλλο τέτοιο, ας πούμε. Συγχαρητήρια και στην Καρδίτσα πάλι για την νίκη που έκανε. Έτσι ακριβώς, και στην αναγέννηση. Γιατί η αναγέννηση μας βολεύει να μείνει στην κατηγορία. Πρέπει να μείνει οπωσδήποτε. Μας βολεύει, μας βολεύει. Και τώρα με τη Βέρεια που έγινε αυτό. Μα μας βολεύει κιόλας. Δηλαδή δεν το παίξουμε ξαφνικά ότι αγαπάμε την Καρδίτσα, ότι μα βολεύει την ομάδα μου σαν Ολυμπιακός. Με βολεύει η Καρδίτσα να είναι στη Β' Εθνική. Να είμαι κοντινός, να κάνω μια συνεργασία, να δώσω ένα κουλούρι, να πάρω ένα μπακλαβά. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει, αυτό οπωσδήποτε. Γιατί τώρα αυτό που έγινε και με τη Βέρεια, ας πούμε, θα είναι και μια ευκαιρία καλύτερη. Τη Βέρεια πρέπει να την τελειώσουν, φίλε. Η Βέρεια και ο πρόεδρος της Βέρειας, τα χειρουργεία που έχουν περάσει, ομάδες και ομάδες. Τόσα χρόνια. Έλεος. Έμεινε ο Κούγιας έξω με 10 βαθμούς μπροστά. Έλεος. Από τον χρόνο της Β' Εθνική ο Αρμανός. Σας καληνυχτώ, καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Να πάρετε μετοχές του Ολυμπιακού Βόλου, να βοηθήσετε. Γιατί ο κόσμος είναι ιδιαίτερος τώρα, λίγο γραμμές πικραμένος. Καλημέρα. Καλημέρα. Γεια σας λοιπόν και στους τέσσερις. Γεια σας. Από Λάρισα παίρνω τηλέφωνο. Το όνομά σου? Σωτήρης. Χαρούμενος πολύ για την νίκη σήμερα. Χαρούμενος, συγκινημένος, ευδιάθετος και θα ετοιμαστεί να πας στο Αρνί τώρα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Θα ήθελα έτσι μετά τον αγώνα με τη Λιβαδιά, τότε που θα ρισκοποιήσουμε και τυπικά την έξοδο στην Ευρώπη, για όλους αυτούς που γράφουν, λένε κτλ. Για το αν η νίκη ήταν καθαρή, δεν ήταν. Συγγνώμη, Σωτήρη, μου σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Γιατί καταρχήν είμαι online συνδεδεμένος και μου λένε να χαιρετήσω την καταπληκτική και στην Κύπρο και στην Αγγλία και σε όλους τους συνδέσμους από όλη την Ελλάδα, αλλά να σου κάνω μια ερώτηση απλή. Ακούω. Θα καθόταν ο Ολυμπιακός να στηθεί που έχει 2 χρόνια αίτητο φέτος, δεν έχει χάσει από κανένα παρά μόνο έχει παραχωρήσει ο παλιάς στον Παναθηναϊκό? Τι είναι ο Ολυμπιακός? Δεν χρειάζεται να συζητήσουμε. Το αυτονόητο δεν χρειάζεται. Είναι μικρή ομάδα ο Ολυμπιακός να στηθεί? Το αυτονόητο δεν χρειάζεται να συζητήσουμε. Εκτός αν αυτοί που λένε αυτά τα πράγματα θεωρούν μικρή ομάδα. Έτσι. Έλα τώρα δεν είμαστε τόσο σοβαροί. Είπε μια ωραία κουβέντα του παλικάρι και με το κόκκινο, δεν θυμάμαι το Δημήτρη. Πολλές λέει. Ο Ηλίας. Ο Ηλίας, συγγνώμη, ναι. Για τις μισές πίκρες που φάγανε στον τελικό με τον Παναθηναϊκό μέσα στο Πανσαλικό και τις άλλες μισές που φάγανε, ας πούμε, όταν διώξαμε το Δόνι κτλ. Και άλλες μισές τις φάγανε σήμερα. Έτσι ακριβώς. Για όλες τις φάγανε τις πίκρες. Εγώ φιλαράκι Ολυμπιακός Βόλου είμαι, δεν με νοιάζει, χαίρομαι να τους βλέπω να τρώνε πίκρες. Πραγματικά έτσι πρέπει να είναι βασικά. Εγώ χαίρομαι να τους βλέπω να τρώνε πίκρες. Μετά τον αγώνα με την Λιβαδιά, τότε που θα είναι και οριστικό το γεγονός, να στείλω, πραγματικά θα ήθελα να μπορούσα να στείλω ένα βιτίο ξύδι εκεί, να το μοιραστούν, να το πιούνε, αλλά όχι όλο το βιτίο αυτοί που πήραν τηλέφωνο και στέλνουν μηνύματα. Το μισό το κρατήσετε και ας το δώσετε σε έναν άνθρωπο που, όπως λέτε και στο Βόλο, μεγάλη μορφή παλιά, εγώ δεν πρόλαβα να παίξει μπάλα. Λοιπόν, Τάκε το λένε στο μικρό όνομα, που μετά τον αγώνα, την ώρα που η Λάρισα σήκωνε το κύπολο, μέσα στο Πανσαλικό, είπε σε δημοσιογράφο ζωντανά στον αέρα: εγώ φεύγω από το γήπεδο, δεν αντέχω τη Λάρισα να βλέπω δεν αντέχω αυτή τη σκηνή. Τη Λάρισα να σηκώνει το κύπελο μέσα στο Πανσαλικό. Γι' αυτόν λοιπόν τον άνθρωπο που εσείς λέτε ότι μεγάλος παίκτης στο παρελθόν, τεράστιος, μορφή ξέρω εγώ κτλ. Έπαιξε στο Ολυμπιακό Βόλεκ, στο Ολυμπιακό Πειραιώς. Για αυτόν τον άνθρωπο θα μου πεις τώρα τι θυμάσαι να μου, 2 χρόνια μετά. 2 χρόνια του κρατούσα αυτό. Να του δώσουμε άλλο ένα μισό βιτίο ξύδι, να το πιει όλο, να το χαρεί και να μας δει του χρόνου, αν δεν μπορέσουμε να φτιάξουμε εμείς το Αλκαζάρ, να παίξουμε Ευρώπη, να μας δει ξανά μέσα στο Πανσαλικό και να του ξαναδίνουμε ξύδι. Μην γίνεσαι κι εσύ σαν αυτό που κατηγορείς τώρα, έτσι. Άκουσε με, ναι. Εντάξει, δεν κάνει τώρα. Έχεις ένα δίκιο να το λες αυτό. Εσύ έχεις ένα επίπεδο, μίλησες καλά μέχρι τώρα. Έχεις ένα δίκιο σε αυτό που λες. Μην πέφτεις ότι πραγματικά, στεναχωριέμαι που μιλάω έτσι. Δεν θα απελπίζω γιατί ο άνθρωπος έχει την ηλικία του πατέρα μου, ας πούμε. Αλλά έτσι, ναι. Αλλά ξέρεις, την ώρα που εγώ χαίρομαι, έρχομαι από 10 χρόνια στη μιζέρια, 10 χρόνια στο πουθενά και έρχομαι μετά από 1,5 χρόνο και παίρνω ένα κύπελο, πανάξια. Ένας τέτοιος άνθρωπος που ακόμη και οι Λαρισαίοι λένε ότι πρόσφερε, ήταν τεράστια μορφή στο ελληνικό ποδόσφαιρο κτλ. Βγήκε και είπε για μένα, έκανε τη χειρότερη δήλωση που έχει υπάρξει ποτέ. Έδειξε μια μικροψυχία, μια κακία, μια μιζέρια απίστευτη και σκέψω άμα τα λέει αυτός ο άνθρωπος, η μεγάλη αυτή μορφή του ποδοσφαίρου του παρελθόν, αν νομιμοποιούνται, ας πούμε, ακόμα και νομιμοποιούνται, να το λένε και άλλοι που δεν έχουν παίξει, δεν έχουν κλείσει μπάλα, ας πούμε. Αν υπόθηκε αυτή η κουβέντα είναι τεράστιο λάθος. Δεν υπόθηκε στον αέρα, υπόθηκε. Είναι τεράστιο λάθος του και είναι κρίμα, εντάξει, πιστεύω ότι είναι... Όσοι για τους άλλους, εντάξει, δεν βαριέσαι. Στην Ευρώπη θα είμαστε, ταξιδάκια θα κάνουμε. Ωραία. Και να είμαστε καλά. Έγινε, να είσαι καλά. Έγινε, φίλε.
Πάμε σαν γραμμή, Λάζαρε, έχουν μπουκώσει τα τηλέφωνα. Πάμε, μην περιμένω, πάμε. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Ναι, γεια σας. Καλημέρα. Ήθελα να μιλήσω λίγο να απευθυνθώ στο παιδί με τα Βυσσινή. Βυσσινή, ποιος κόκκινα είναι. Κόκκινα. Μήπως αρχίζει και αλλάζει χρώμα. Έχει τον πρώτο λόγο, διότι αυτό τερμάτισε στην δεύτερη θέση του βαθμολογικού πίνακα μόνος του. Δηλαδή, αν ισοβαθμίσουν βαθμολογικά, οι τρεις ομάδες, ότι τη δεύτερη θέση την κερδίζει ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ που. Δεν είναι στα 3. Στο τέταρτο λέει. Μπορεί να είναι αυτό. Δεν είναι αυτό που λέει, έχει μια γνώμη. Γι' αυτό το είπες. Μιλάμε για τα 3.